γυρίσουμε τώρα. Θα τα βάλουμε σε κανένα τουρβά. Όπως είναι. Νόησον. Ναι. Ευχαριστούμε. Θα είστε αύριο εδώ. Θα έρθετε νωρίς. Νωρίς. Το μεσημεριανό θα φύγουμε. Θα σας βρω. Άντε βρηγείτε. Ο Παντεστέφανος ύστερα ήρθατε. Νόησον. Ο Παντεστέφανος ύστερα. Δεν ξέρω. Θα έρθει. Καλή τράτα Ματεταλίου. Ευχαριστώ. Έλα. Έλα. Περίμενε λίγο, τελείως. Ναι, καλά. Αυτός ο τόπος που βλέπετε ήταν έρημος. Ήταν μια πλαγιά η οποία είχε διάφορα άγρια δέντρα. Τώρα όπως το βλέπετε υπάρχει μια ωραία εκκλησία γύρω με πεζούλια, με δεντράκια, τα οποία τώρα σε 1-1,5 χρόνο τα βάλαμε. Η εκκλησία που βλέπετε είναι του Αγίου Ανδρέου του Διαχριστών Σαλού. Αυτός ο Άγιος είναι άγνωστος σε όλη την οικουμένη. Δεν υπάρχει εκκλησία του. Λοιπόν, δεν ξέρουμε γιατί όμως. Και εμείς δεν είχαμε σκέψη να κάνουμε εκκλησία του Αγίου Ανδρέου. Ούτε καν το σκεφτήκαμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τι έγινε. Θα κάνω μία μικρή περιγραφή
περιγραφή πώς έγινε η εκκλησία αυτή. Εμείς, οι αδελφότης των Δανειλαίων, εδώ πέρα εμείς, σκεπτόμαστε να κάνουμε ένα μικρό κημητριάκι κάπου γύρω από το ησυχαστήριό μας. Και λέγαμε να το κάνουμε παρακάτω, να δείχνεις και λοιπόν είτε εδώ μεριά, αλλά και λέγαμε να το κάνουμε στους Αγίους Πατέρες, τους απανταχού της οικουμένες, τους Οσίους Πατέρες, που είναι συνυφασμένοι με την εορτή μας, τους Οσίους Πατέρες, τους Αθωνίτας. Αλλά η επιθυμία μας άλλαξε με τον εξής τρόπο. Μας την άλλαξε, μάλλον ο Θεός. Λοιπόν, ένας πατέρας από τη συνοδεία μας, εμείς οι καλόγεροι στα όνειρα δεν πιστεύουμε εύκολα. Υπάρχουν και καλά όνειρα, αλλά επειδή ο διάβολος βάζει την ουρά του μέσα, δεν τα πιστεύουμε. Πολλές φορές βλέπει κανένας και καθήπαρα και πάλι αυτά δεν τα πιστεύουμε. Αλλά αυτό είναι ως εξής. Όπως βλέπετε κάτω την είσοδο, λοιπόν, άνοιξε ο αδερφός αυτός, δούλευε εδώ στον κήπο κάτω, εδώ ακριβώς, στον κήπο. Άνοιξε η πόρτα και μπήκε ένα γεροντάκι μέσα. Λοιπόν, και λέει, ευλογείτε πάτερ. Λέγει, τι θέλετε, θέλω να πάω να προσκυνήσω. Λέει, ορίστε, περάστε γέροντα. Και πήγε και ανέβηκε από τη σκάλα, όπως βλέπετε απέναντι, και πήγε ακριβώς μέσα στην εκκλησία και στάθηκε απ' έξω από την εκκλησία μας. Εδώ πέρα. Εκείνη τη στιγμή τον πήρε το γέροντα αυτόν, ήταν κουρελασμένος, χωρίς ράσο σκισμένο φορούσε ζωστικό. Λοιπόν, και πήγε μέσα στην εκκλησία, κάθεσε μάλλον απ' έξω από την πύλη. Λοιπόν, και λέει, περάστε γέροντα να προσκυνήσετε μέσα. Όχι, λέει, εδώ καλά είμαι, εδώ έρχομαι και σας βλέπω και σας ακούω και σας χαίρομαι. Εμείς έχουμε διαβάσει τη βιογραφία του Αγίου Ανδρέου και μας συγκίνησε πάρα πολύ και κατ' έτος τον εορτάζουμε την εορτή του με όσο περισσότερο με λαμπρότητα. Και έχουμε κάνει μία εικόνα και την κρεμάσουμε ακριβώς στο δεξιό χώρο από όπου ψάλλουμε και εκείνη τη στιγμή αμέσως βλέπει την εικόνα και λέει, την εκκλησία που σκέπτεστε να κάνετε εκεί απάνω, έδειξε το μέρος αυτό, λοιπόν να την κάνετε σε εκείνον τον Άγιο που έχει την κρεμασμένη την εικόνα απάνω στο δεξιό χώρο. Αυτός ο Άγιος, λέει, δεν έχει πουθενά εκκλησία στην οικουμένη. Λέει ο αδερφός, λέει, δεν ξέρω γεροντάδες σκέπτονται να κάνουν στους Οσίους Πατέρας, αλλά θα τους πω. Λέει, αυτός ο Άγιος, επαναλαμβάνει, δεν υπάρχει, δεν έχει εκκλησία πουθενά. Λοιπόν, και έκανε το σταυρό του, προσκύνησε και έφυγε. Το συνόδευσε πάλι προς τα έξω και μέχρι και τη σκάλα που βγήκε απέναντι εκεί πέρα, κάθισε και του λέγει, πάτερ, λέει, εσύ, λέει, ομοιάζεις σαν τον Άγιο Ανδρέα τον Διαχριστό Σαλό, λέει, όμοιοι είστε, λέει, με την εικόνα. Μόλις του είπε αυτό το πράγμα, ο Άγιος αυτός εξαφανίστηκε από μπροστά του και απόδειξη ήταν ο ίδιος ο Άγιος αυτός και ζήτησε να του κάνουμε εκκλησία. Από εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, εκεί που σκεπτόμαστε να κάνουμε ένα μικρό εκκλησάκι απέριτο, και ήρθαμε εδώ στο μέρος που μας επέδειξε, ανοίξαμε το μέρος που βλέπετε αυτό με πολύ κόπο, με τα χέρια, με κασμάδες, με φουρνέλα, και κάνουμε αυτή την εκκλησία που βλέπετε εις τιμήν του Αγίου Ανδρέου του Διαχριστού Σαλού. Όσοι διαβάσατε τη βιογραφία του θα δείτε εκεί
είδατε εκεί πέρα τι αγώνας έχει κάνει ο άνθρωπος αυτός, ο Άγιος αυτός. Λοιπόν, αυτή η εκκλησία είναι μοναδική στον κόσμο του Αγίου Ανδρέου, του Διαχριστών Σαλού. Λοιπόν, τώρα θα πάμε μέσα να δούμε και το εσωτερικό του ναού, το οποίο εδώ είναι και η εικόνα του Αγίου Ανδρέου. Για πρώτη φορά έκανα εγώ με τα χέρια μου αυτή την εικόνα, την οποία δεν υπήρχε πρωτότυπο αυτούσιο και έκανα συνδυασμό. Το τέμπλο νεότερο είναι πολύ έλες τώρα νεότερο, στα στασίδια όλα όπως είναι. Το πάτωμα κάτω είναι τα μάρμαρα, τώρα έγινε ακριβώς εφέτο, και την 1η Οκτωβρίου κάνουμε τα θυρανίξια. Τα θυρανίξια κάνουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το ιστορικό της εκκλησίας αυτής που βλέπετε. Εδώ στο Άγιον Όρος ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με πολύ κόπο. Με πολύ κόπο. Διότι όλα έρχονται, φορτώνουν στα ζώα αυτά που βλέπετε, και όσα δεν φορτώνουν στα ζώα τα κουβαλούμε στην πλάτη. Στην πλάτη. Και γι' αυτό μία τέτοια εκκλησία έχει πολύ μεγάλο, πολύ κόπο. Δεν σταματήσουμε επί 2,5 χρόνια συνεχώς να εργαζόμαστε, και η προσωπική εργασία και μας τώρα. Ναι. Τώρα αυτή την ώρα είναι, χτυπούν οι καμπάνες για τον εσπερινών ύμνων και λογική λατρείαν. Τώρα θα ψάρουμε και το απολυτή και το Αγίου Ανδρέου, το οποίο είναι η εκκλησία του. Μωρίαν εκούσιον δια Χριστόν των Θεών, επόθησα σώσιε τον σοφιστήν αληθώς, μωράνας και ίνισσας, μέσω πολλών θορύβων τον αγώνα Ανδρέα, όθεν σε ο δεσπότης παραδείσου προς πλάτος, εσκήνος πρεσβεύειν υπέρ των τιμώντων σε. Το κοντάκιον. Τον βίον ευσεβώς εκτελέσας Θεόφρον, δοχείο καθαρόν της τριάδος εδείχθης, Ανδρέα μακάριε και αγγέλων ομόσκηνος, όθεν έτησε τον ηλασμό και ειρήνην της τιμώσισε, και εκτελούσι την μνήμην δοθήνε πρεσβείες σου. Και το μεγαλινάριο. Να σου υπεράνθρωπος βιώτη, εξέπληξε Νώας και δαιμόνων τους ζωφερούς, πως γυμνός Ανδρέα και έξιχον των τρόπων λαθών επολιτεύσω, διότι μόμεν σε. Πάσε των αγγέλων εστρατιέ, πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Άγιοι πάντες μετά της Θεοτόκου, πείσατε πρεσβείαν
εις τον σωθήνε ημάς. Haydi. Ha gitsin. Είναι επικίνδυνες αυτές οι σκάλες. Εδώ βρισκόμεθα σε ένα μικρό ασκητήριο που εισήγαζαν δύο πατέρες εκπεριτροπής. Μπροστά ένας Πέτρος, ο οποίος εκεί είχε το σπήλιο του εδώ μέσα, όπως βλέπετε. Εδώ μέσα ασκήτευε. Εδώ σχεδόν αυτός ο Άγιος έφτασε σε υψηλή θεωρία και είδε και την Παναγία εδώ μέσα και τον είπε που θα έρθει να τον πάρει την τάδε εποχή, και όπως έγινε. Λοιπόν, είδατε που λέει και ο Απόστολος Παύλος, εν σπηλαίης και όρεση και τις οπές της γης. Εδώ οι πατέρες αυτοί είχαν την αυταπάρνηση, οι οποίοι έδωσαν όλο τον εαυτό τους για τον παράδεισο. Ή μπορούσαν και αυτοί να ζήσουν διαφορετικά, αλλά όμως προτίμησαν να ζήσουν λίγο στη δυσκολία, να απολαύσουν τον παράδεισο. Εδώ που βλέπετε είναι το προσκυνητάριο. Η Εκκλησία δεν έχει αυτό το καλυβάκι. Έχει διαμορφώσει αυτό το προσκυνητάριο στην Εκκλησία, εδώ προσευχόταν, εδώ όπως βλέπετε έχει και τον αγιασμό, το ακόμα εμένει ο αγιασμός του, ο δεν χαλάει ποτέ, έχει χρόνια εγκαταλειμμένο. Λοιπόν, εκεί είχε το παξιμαδάκι εδώ πέρα που τάψε μισό και έφυγε, τα ποτηράκια του, τα αγγεία του και πέρα, το λαπάκι του που έβγαλε στα πράγματα του. Εδώ μεριά, όπως βλέπετε, είναι και το πόντι στο σπίτι και πόντι είχε ένα ξεφτοκρεβατάκι εδώ μέσα, το άφησε και αυτό απέριτο και έφυγε. Αλλά πήγε και βρήκε πλατή και ευρύχωρο μέρος στον παράδεισο και εκεί αναπαύεται με τους Αγίους. Ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να αγωνιστεί δεν χρειάζεται πολλά πράγματα, λίγα, απέριτα. Καθημερινώς εδώ που ασκήτευε, μελετούσε, αγωνιζόταν, προσευχόταν, πάντα με τα δακρύων η προσευχή του, και αυτός ο Πέτρος μετά τον αντικατέστησε όταν πέθανε αυτός ο Πέτρος, ήταν πολύ μικρός στο σώμα και τον έλεγε Πετράκης. Ήρθε ένας άλλος Ρωμάνος, Θεοδόσιος. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος εδώ γύρω στους πατέρες τους βοηθούσε πάρα πολύ. Καλλιεργούσε, πιζολάκι τους δωρεάν όλα. Λοιπόν, χρόνια αυτός είχε με το στομάχι του έλκος, μου έλεγε έλκος, και πάντα έτρωγε χορτράκια. Μια φορά με ειδοποίησε, λέει, Πάτερ Ντανίλ, λέει, έτσι μιλούσε, έλα, λέει, στομάχι εμένα, λέει, πονάει. Ήρθα, τον εξέτασα, λοιπόν, βλέπω πρέπει να είχε, λέω, διάτρηση στομάχου. Λοιπόν, καλέσαμε και έναν γιατρό, δεν έπεσα έξω, ακριβώς αυτό ήταν. Μου λέει ο γιατρός,
Τώρα λέει να ήταν και δίπλα στην αυτή, λέει, στο νοσοκομείο, δεν γλιτούνε, στο χειρουργείο δηλαδή. Από εδώ δεν υπήρχε τρόπος να το μεταφέρουμε. Ήταν αργά και όλη τη νύχτα καθίσαμε δίπλα του, είχε πολλούς πόνους. Λοιπόν, και παρέδωσε με φρικτούς πόνους την ψυχή του, την Αγία ψυχή του. Και εδώ καλέσαμε τον πνευματικό του, έκανε ένα φρεσκάρισμα, του ζήτηξε ο ίδιος, κοινώνησε. Λοιπόν, και έφυγε, ναι, με φρικτούς πόνους, αλλά πήγε στον Παράδεισο και αναπαύεται εκεί. Θεοδόσιος μοναχός, λέγεται, ήταν από τη Ρουμανία. Εδώ αγωνίστηκε, έδωσε και αυτός την Αγία του ψυχή εδώ πέρα. Η εκκλησία είναι η εκκλησία του Αγίου Ανδρέου και Ιησούς Δανειλέως. Λοιπόν, προηγουμένως που είμαστε με τον Γιώργο και το πήραμε μέσα έξω. Είναι ένα κόσμο μέσα στην έρημο, κοσμí, τον τόπο. Εκεί το πράσινο, τα κυπαρίσια, τα δέντρα, παρακάτω είναι ο Σταύρος με τα ζώα. Εμείς δεν έχουμε εδώ αυτοκίνητα, ευτυχώς. Θα κρατήσουμε το μέρος μας εδώ πέρα χωρίς οχήματα. Τα ζώα έχουμε και ό,τι δεν φορτώνεται στα ζώα, το κοβολούμε στην πλάτη. Λοιπόν, ο άνθρωπος πρέπει να αγωνιστεί για να απολαύσει, εκεί να αποποθεί. Παρακάτω εκεί φαίνεται ένα σπιτάκι, είναι μέσα ένα σπήλαιο πολύ βαθύ, μέσα στο βράχο πάει. Εκεί ασκήτευαν παλαιότερα και άλλα, τελευταία ένας ιεροπαρθένιος. Εκεί ασκήτεψε και αγωνίστηκε. Αν πάτε να δείτε μέσα στο σπήλαιο, εκεί μέσα είναι και η υγρασία, αλλά εκεί ο αγώνας του ήταν πολύ μεγάλος. Ο Πανάγαθος Θεός τον ευράβευσε, τον πήρε από εκεί και τον πήγε στον Παράδεισο. Είδατε εδώ στο Άγιον Όρος παντού υπάρχουν διασπαρμένα ασπίλαια, ασκητήρια, τρόγλες. Σε όλα αυτά κάποτε προ 30-40 χρόνια που έχω εδώ πέρα, 48 χρόνια έχω εδώ πέρα, ήταν όλα γεμάτα, όλα κατοικούνταν. Σήμερα άλλα κατοικούνται και άλλα είναι έρημα, όπως και αυτό είναι εγκαταλειμμένο. Λοιπόν, και τώρα με τον κύριο Γιώργο αναχωρούμε και πάμε στην Αγιάνα, όπου το βράδυ θα έχουμε αγρυπνία. Απόψε είναι η εορτή των Αγίων Πάντων. Θα έχουμε ολονύκτιο αγρυπνία και θα ευχηθούμε για όλο τον κόσμο οι Άγιοι Πάντες να βοηθήσουν στη δύσκολη σημερινή εποχή. Γιατί είναι η εποχή ομολογίας, να δώσουμε την τελευταία μας ομολογία, διότι εάν προδώσουμε την πίστη μας, χάσαμε το παν. Καλύτερα να μην είχαμε γεννηθεί στον κόσμο αυτόν. Της Αγίας Άννης. Εκεί ακριβώς στο κέντρο, στο μέσο που φαίνεται με τα κεραμιδί τούβλα, είναι το Κυριακό της Αγίας Άννης. Όπως είπαμε και άλλη φορά, εκεί βρίσκεται το αριστερό πόδι της Αγίας Άννης που κάνει πολλά θαύματα στους ατέκνους. Όλα τα σπίτια αυτά έχουν συνοδείες και το κάθε σπίτι έχει και από μία εκκλησία. Εδώ θα πάμε στην Αγιάνα εκεί, στη Σκήτη. Ένα σπίτι εορτάζει τους Αγίους Πάντας. Απόψε θα έχουμε ολονύκτιο αγρυπνία. Βλέπετε από αυτά τα σπιτάκια πόσος κόσμος πέρασαν εδώ και 400 χρόνια και ανανεώνονται καθημερινώς. Άλλοι έρχονται και άλλοι, γενιά έρχεται και γενιά υπάγει. Όλα τα σπιτάκια έχουν και τους γέρους, τους υπέργερους και τα νέα καλογέρια που θα αντικαταστήσουν εμάς. Από εκεί μεριά πιο απέναντι είναι η Νέα Σκήτη. Λέγεται Νέα Σκήτη, αλλά είναι πολύ παλαιά Σκήτη,
για να την διευκρινίσουν ότι εδώ είναι η σκήτη της Αγίας Άννης και εκεί η νεότερη σκήτη. Εκεί η νέα σκήτη ανήκει στη Μονή του Αγίου Παύλου, ενώ εδώ η Αγία Άννα ανήκει στη Μεγίστη Λαύρα. Λοιπόν, ψηλότερα είναι η κορυφή του Άθνος, η οποία δεν φαίνεται. Βλέπετε όλα αυτά τα μέρη παλαιότερα ήταν, οι σπηλές είναι, κατοικούσαν άνθρωποι, ασκητέ. Και σήμερα, όπως βλέπουμε, όπως ξέρουμε από την παράδοση, αλλά και όπως εμφανίζονται κάπου, πρέπει να υπάρχουν σε αυτά τα βουνά πάνω ψηλά κρυφοί ασκητέ. Όπως είχα πει και στην άλλη κασέτα, ότι υπάρχουν, αλλά έχουν το πνευματικό τους και ενίοτε κατεβαίνουν κάτω, εξομολογούνται, κοινωνούν και πάλι πάνε στον αγώνα τους. Η τροφή τους είναι υποτυπώδη από τα άγρια χόρτα της ερήμου. Ζουν. Απέναντι είναι τα μοναστήρια. Γενικά όλος ο άνθρωπος είναι σπαρμένος με ησυχαστήρια, ασχετήρια, σπήλια, τα οποία όλα είναι αγιασμένα και όλα, σε όλα μέσα έχουν ζήσει πατέρες. Απόδειξη σε κάθε σπήλιο, σε κάθε αυτό υπάρχουν και τα ρήψα των πατέρων, οι κάρες και τα οστά τους, τα οποία από άλλα ευωδιάζουν και άλλα είναι το χρώμα τους πάρα πολύ κίτρινο, απόδειξη ότι είναι συσσωσμένοι και αγιασμένοι. Όπως είδαμε και στο κημητήριο της Αγίας Άννης, εκεί που πολλές φορές περνούμε και ευωδιάζουν τα οστά των πατέρων. Λοιπόν, και τώρα προχωρούμε από ψηλά μέσω της Καράδρας για να πάμε στα ασκητήρια του γέροντος Ιωσήφ του Σπηλιώτη. Εγώ έλεγα στο Γιώργο να μην κατεβούμε, αλλά αυτός να πάμε. Είναι πολύ δύσκολα, έχει να περπατηθεί ο δρόμος αυτός πολλά χρόνια και έχει φράξει. Και με τα βίας βρήκαμε το δρόμο. Από εδώ εμείς, όταν ήμασταν μικρά παιδιά, μικρά καλογεράκια, περνούσαμε συχνά και κατεβάζαμε με την πλάτη τα πράγματα κάτω στη σκήτη της Αγίας Άννης, στο Μωράγιο. Εδώ που περάσαμε, με θύμισε ακριβώς στο μέρος που είμαστε, μας είπαν οι γεροντάδες μας ότι ο παππούς μας είχε, μεταξύ άλλων μοναχών, είχε και ένα καλογέρι, Μελέτεος λεγόταν. Αυτός ήταν πολύ δυνατός και όλα τα τρόφιμα τα ανέβαζε αυτός με την πλάτη από κάτω. 2 ώρες που κάτω από τη θάλασσα μέχρι να πάμε ψηλά. Λοιπόν, βραδιάστηκε κάτω στη σκήτη και ανέβαινε από αυτόν τον δρόμο κάτω, που είναι, αν λεχθεί να είναι δρόμος. Λοιπόν, στο σημείο εδώ πάνω ακριβώς, στο ύψος, και έχει ένα δέντρο εκεί πέρα, ένα προσκυνητάρι της Παναγίας, μετέπειτα από το όγρι αυτός, έχασε το δρόμο και γκρεμίστηκε, είχε στην πλάτη του ένα τσουβάλι φασόλη, τι είχε, 60 οκάδες τότε, του είχε στην πλάτη του. Λοιπόν, και πέφτει με το τσουβάλι μαζί κάτω στον κρέμνο και το μόνο που φώναξε, ο Θεός του πατρός μου βοήθησέ με, Παναγία βοήθησέ με. Και βρέθηκε στον κρέμνο κάτω με το τσουβάλι στην πλάτη χωρίς να πάθει τίποτε. Και σαν άμνηση έκρινε ένα προσκυνητάρι εκεί. Λοιπόν, αυτός ο δρόμος είναι πολύ δύσκολος. Τώρα κουπιάσαμε τον Γιώργο να κατεβούμε, μου λέει να πάμε να πάρουμε τα σχετήρια του γέροντος Ιωσήφ του Σπηλιώτου, εκεί σχεδόν που αγωνίστηκε πολύ. Τώρα φτάσαμε να δούμε αν τα βρούμε. Λοιπόν, μέχρι εδώ τώρα πάμε, Γιώργο, να τα βρούμε. Κρυδουμένα έχουν. Τι είναι εδώ? Πάλι τυχεροί είμαστε, παπούτσι βρήκαμε. Εδώ μέσα είναι κρυδουμένα. Έχει κορτίνες, έχει αυτά. Yeah. Α, είναι το κνησάκι εδώ πέρα. Τι είναι? Εδώ είναι το κνησάκι. Α, ανοιχτά είναι, ευτυχώς. Ωραία. Κνησάκι. Εδώ είναι το κνησάκι. Εκεί είναι το σπιτάκι του. Σπηλιά. Εδώ ερχόταν και με προσευχή. Εδώ ζούσαν.
οι άνθρωποι. Και γύρω από εκεί και παρακάτω είχαν και άλλα σπιτάκια. Εδώ ήταν 4-5 συνοδεία εδώ μέσα. Λοιπόν, τώρα για να δούμε τι να πούμε εδώ πέρα. Εδώ ο άνθρωπος, εδώ καθημερινώς λειτουργούσαν. Άνοιξε. Εδώ το μέρος αυτό είναι που ασκήτηψε ο γέρον Ιωσήφος Πηλαιώτης. Αρχικώς αυτός ο Όσιος πατήρ Ιωσήφ πήγε και μαθήτευσε, έγινε υποτακτικός στο γέροντα Δανίλ, τον παππού μας, τον Κατρονικιώτη. Και ο γέροντα Δανίλ είδε το που είχε ησυχαστικά στάσεις και τον έδωσε δίπλα να γεροκομίσει 2 γεροντάκια, τα οποία τα γεροκόμισε, και μετά ανέβηκε στον Άγιο Βασίλειο και έκανε και συνοδεία 3-4 ήταν. Από εκεί ήταν λίγο δύσκολο, πλήθυνε η συνοδεία του και κατέβηκαν σε αυτά τα ησυχαστήρια εδώ, όπως βλέπετε εδώ, η εκκλησία του Τιμίου Προδρόμου. Εκεί τα μέρη που το σπιτάκι που θα πάμε να δούμε είναι που κατοικούσαν 2-3 δωματιάκια, και πέρα εδώ έχει κάτι άλλο ησυχαστήρια πίσω μεριά και ησύχασαν τα πνευματικά του τέκνα. Και όλοι μετά αυτό εκκλησιαζόταν και έκαναν καθημερινώς θεία λειτουργία εδώ πέρα. Λοιπόν, όπως είπαμε, εδώ έχω να έρθω γύρω στα 40 χρόνια. Έχει αλλάξει ο τόπος, έχουν φράξει όλα, εγκατελειμμένα, όπως τα βλέπετε, έχουν γύρει, αλλά είναι ο τόπος ιστορικός. Από εδώ ξεκίνησαν όλα ο γέροντος Ιωσήφ και μετά πήγε από εδώ στη Νέα Σκήτη και κατά τη συνοδεία του, και μετέπειτα πήγαν στα μοναστήρια Φιλοθέο, Καρακάλο, Κωνσταμονίτο, και σήμερα ο γέροντος Εφραίμ που είναι στην Αμερική πήγε και κάνει κάτι άλλο μοναστήρι και κάτω, βοηθάει τον κόσμο. Είδατε, καλό το δέντρον, η καρπή καλή. Εκ των καρπών αυτών γνώσεστε, λέει. Γι' αυτό λοιπόν αυτοί οι αγώνες τους δεν πήγαν χαμένοι. Και βλέπουμε σήμερα αυτά τα ερείπια, τα σπήλαια, τι έβγαλαν, τι μορφές έβγαλαν Αγίων και πόσο βοηθάει και το Άγιον Όρος. Εδώ σε αυτό το κρυσάκι που θα δούμε μέσα είναι το Τιμίο Προδρόμου. Εδώ πολλές φορές ο γέρον Ιωσήφ έλεγε ότι είδε την Παναγία καθήπαρα. Λοιπόν, ήταν άξιος και τον ευράβευσε τους αγώνας του. Ευράβευσε τους αγώνας του η Παναγία. Και το βραβείο ήταν ότι τον έδωσε πνευματικά παιδιά και ακτινοβολούν σε όλα τα Άγιον Όρος και στην Αμερική. Λοιπόν, τώρα πάμε στην εκκλησία μέσα, ένα απέριτο εκκλησάκι, το οποίο γίνονται ακόμα κάπου κάνουν καμιά λειτουργία εδώ πέρα. Η εκκλησία αυτή είναι του Τιμίου Προδρόμου. Θα ψάρουμε το απολυτίκι του Τιμίου Προδρόμου. Είναι η αποτομή του Τιμίου Προδρόμου. Μνήμη δικαίου μετεγκομίων, σιδε αρκέσει η μαρτυρία του Κυρίου Πρόδρομε, ανεδείχθης γαρόντος και προφητών σεβασμιότερος, ότι και ερήθρης βαπτίσε, κατηξιώθης των κηρυτόμενων, όθεν της αληθείας υπεραθλήσας, χαίρον ευηγγελίσω και της ενάδει Θεόν, φανερωθέντα εσαρκή, τον έροντα την αμαρτία του κόσμου και παρέχοντα ημίν το μεγαέλεος. Εδώ λειτουργούσε επί χρόνια πολλά ο Παπα Εφραίμ, τώρα που είμαι στην Αμερική, ο Παχαράλαμπος που είναι προηγούμενος στη Μονή του Διονυσίου, και από εδώ έφυγαν και πήγαν
στη Νέα Σκήτη, όπως είπαμε. Είναι τόπος υγιασμένος, σε αυτό το στασίδι εδώ πέρα καθόταν ο γέρο Ιωσήφ, όρθιος, καθημερινός, όλη τη νύχτα, και εδώ είχε απέναντι την Παναγία και συνομιλούσε με την Παναγία, που τόσο την ελάτρευε, και τελευταία τον αξίωσε η Παναγία και κοιμήθηκε 14 Αυγούστου το απόγευμα, στην εορτή της ανήμερα 15 Αυγούστου, έγινε η κηδεία του στη Νέα Σκήτη, 59 ετών. Και εμείς εδώ για να κατεβούμε, μόνο να κατεβούμε, όχι να ζήσουμε με τον Γιώργο. Λοιπόν, δεινοπαθήσουμε, βλέπετε ο υδρότας, τρέχει ποτάμι. Λοιπόν, γι' αυτό που λέει εσπηλαίες και ώρες για τις οπές της γης. Τα καλά κούπες κτώνται και πόνες κατορθούνται. Εδώ, από τη συνοδεία του γέροντος Ιωσήφ, κοιμήθηκαν κανένα δυο αδερφοί, ένας εκ των οποίων έξω είναι η κάρα του και τα οστά του, τα οποία θα τα δούμε. Και τώρα πάμε να δούμε το σπίτι που έμειναν εκεί πέρα, που είναι εγκαταλειμμένο φυσικά τώρα. Εκεί. Ο οποίος κοιμήθηκε γέρον κοντά στον Ιωσήφ και τον έθαψαν, έμειναν τα οστά του εδώ πέρα όπως τα βλέπουμε, και οι παντόφλοι στο βουτσάκι του που περπατούσε εδώ σε αυτά τα μέρη. Λοιπόν, εδώ έδωσε τους τελευταίους του αγώνας, και από εδώ ανήρθε η ψυχή του στο παράδεισο και αγάρεται αιωνίως. Και τώρα πάμε εκεί. Εντάξει. Ναι. Μια στερνούλα. Εδώ ακριβώς το σπίριο εκεί μέσα που καθόταν ο ίδιος. Παρακάτω είχε μια στερνούλα, μάζευαν από τα βράχια νερό και από τη στέγη αυτή μικρή, και ήπαιναν, διότι όπως βλέπω πηγαίο νερό δεν υπάρχει. Και μετά από εδώ, κατεβαίνοντας προς τα κάτω, είναι μέσα το σπίτι του, το οποίο θα το πάρει τώρα ο Γιώργος. Έλα. Στο οποίο εδώ ζούσαν 4-5 πατέρες, όπως είπαμε, και αγωνιζόνταν υπερανθρώπους. Και οι αγώνες τους σήμερα ακτινοβολούν σε όλο το Άγιον Όρος, αλλά και στην Αμερική που είναι ο Παπαεφραίμ, ο οποίος αγωνίζεται για να σώσει τόσες και τόσες ψυχές που βρίσκονται κάτω στην απώλεια και έχουν τόσο ανάγκη. Εδώ μέσα, όπως μπαίνουμε μέσα, είναι το σπιτάκι, τα δωμάτια τους. Εδώ εξυπηρετούνταν, τα απαραίτητα είχαν. Τώρα είναι εγκαταλειμμένα, διότι ήταν φτιασμένα πολύ πρόχειρα, με χώμα και με πύχες, όπως τα βλέπετε. Ή ίδια τα άκρα με τα χέρια τους. Αλλά δεν έχει σχέση αυτό. Εξυπηρέτησαν αυτά. Αυτό που έπρεπε να κάνει το σπιτάκι το έκανε. Έστειλε τόσες ψυχές στον παράδεισο και σήμερα έμενε αυτά έτσι ρήπια. Ο προορισμός τους τελείωσε, διότι ένα μοναστήρι, ένα σπίτι, μία εκκλησία, εάν γίνει αιτία και σωθεί μία ψυχή, εξυπηρέτησε τον προορισμό της. Και ο Χριστός μας για αυτή την ψυχή ήρθε και εσταυρώθηκε και μας έσωσε από το αμάρτημα των προπατώρων. Λοιπόν, τώρα θα είναι εκεί, εδώ που η σπηλιά που φαίνεται έχει βάθος μέσα. Από εδώ ονομάστηκε ο γέρο Ιωσήφ Σπηλιώτης και έμενε, κοιμήθηκε Σπηλιώτης. Αγαπούσε πολύ την ησυχία και τα σπήλια και αγωνιζόταν ο άνθρωπος. Ήταν μοναδικός ησυχαστής, γι' αυτό λέγεται Ιωσήφ ο ησυχαστής. Απέναντι εκεί είναι πάλι μέσα ένα σπήλιο. Παίρνεις. Απέναντι, όπως βλέπω, μέσα στο σπήλιο πάλι έκτισε την εκκλησία του Τιμίου Προδρόμου, όπως το βλέπουμε. Και εκεί τον περισσότερο καιρό τον περνούσε μέσα στην εκκλησία αυτό, στο στασίδι, όπως μας έλεγαν τα καλογέρια του. Ο Παπαεφραίμ και ο Παπαχαράλαμπος. Και ο γέρο Ιωσήφ που είναι σήμερα στο Πατοπέδι.
Λοιπόν, και τώρα να χωρούμε, διότι ο ήλιος βασιλεύει και εμείς πρέπει να πάμε στην Αγιάνα. Πρέπει να ανεβούμε μισή ώρα δύσκολο δρόμο μέσα στα κατσάβραχα και μέσα στις ζύγρες και μέσα στα κλαδιά. Έλα Γιώργο, φεύγουμε. Πήγαρε πύλε του Άδου, κατά της Εκκλησίας ανεωθήσε, ή του αίματος ημωχήσεις, ασυδολικά σπονδάς εξήρανε, η σφαγή μου, απέτε και τον πιστόν το πλήρωμα. τους ασωμάτους εξεπλήξατε, Τους ασωμάτους εξεπλήξατε. ο Θεός Στεφανιφόρη Μαρίσατε, ο απάρτος πρεσβεύεται, Πρεσβεύσατε
Στράτησε διάφορα αυτά. Πάντων, Ναι. ήρθε να σε δούμε και θέλω να μας πεις εδώ για το εκκλησάκι το απέριτο αυτό, τι Άγιοι είναι, πώς εκτίστηκε και πώς ποιοι έζησαν εδώ πέρα και τώρα οι οσιώτες σου που είσαι μόνος σου. Αυτό το εκκλησάκι το έκτισε ο Αβιμέλεχ, ο οποίος ήταν κριτικός και καθόταν σε κατουνάκια στη μικρή Αγιάνα. Ναι. Επειδή ήταν και αυτός κριτικός και οι Άγιοι Από την Κρήτη. από την Κρήτη εκεί δηλαδή τελείωσαν. Εξ αρχής ήταν στην Αίγυπτο, αλλά λόγω των διωγμών εκεί πέρα από τους Άραβας φύγανε και πήγανε στην Κρήτη. Και εκεί τελείωσαν. Τελείωσαν μια μέρα όλοι. Οι Άγιοι αυτοί. Όλοι έτσι Παρακάλεσαν τον Θεό. τον Θεό. Λοιπόν, αυτός επειδή ήταν κριτικός, έκανε έρανο εκεί στην Κρήτη και έφερε τα χρήματα και έφερε και δίψανα των Αγίων. Ναι. Και τα έδωσε εδώ πέρα στο Συνέσιο πρώην Σιμών Πετρίτη και αυτός λοιπόν το κλείσε. Το κτίσε το κλεισάκι αυτό και βρίσκεται μέχρι σήμερα. Ναι, αυτό είναι η ιστορία δηλαδή του εκκλησάκι. Ο γέρο Αβιμέλεχ πότε ήρθε περίπου εδώ πέρα? Εδώ πέρα, Ναι, ο Αβραάμ ήταν 60 χρόνια. 60 χρόνια. Πού 60? Εγώ τον γέρο Αβιμέλεχ τον πρόλαβα, ήταν στη Μικρά Γιάννα εκεί. Ναι. Είναι ο γέροντας του Παπαδένιου στον Νίνα, ας Και πούμε. εγώ εκεί τον πρόλαβα Ναι. και πήγανε και ήθελε να με φιλέψει κιόλας, λέει βραζοραβίκια. Ναι. Ναι. Αυτός, Και κάποτε λοιπόν, όταν ήρθα εγώ εδώ πέρα, στο 52 ήρθα, Ναι. πέρασε και εκείνος μια βραδιά και έμεινε εδώ πέρα. Μμμ. Και μου είπε την ιστορία πώς έκανε μαζί. ο γέρο Αβιμέλεχ μας έλεγαν οι γεροντάδες όταν πρωτοήρθε στο Άγιον Όρος, Ναι, με ένα άλλο, ήταν από την Κρήτη ήρθαν, με ένα άλλο συνασκητή του Χεροβίμ. Ασκήτευαν κάτω στην Κρήτη και ήρθαν εδώ πέρα στο Άγιον Όρος να ασκητέψουν πρωτού έρθαν εδώ στο κλεισάκι να κτίσει αυτό. Λοιπόν, και είπαν ότι λέγει Πάτερ Χεροβίμ, εδώ ήρθαμε στο περιβόλι της Παναγίας να κάνουμε, λέει, τον διαχριστό σαλό. ναι. Ναι, είχε τάσεις ασκητικές. Ναι, Και- κάπως έχω το Ναι. ακούσει αυτό το κομμάτι. Και βγήκαν να πάνε στις καριές να κάνουν, αλλά τότε δεν περνούσαν τότε, τους πήραν λίγο αυτό και μετά ήρθε στη Μικρά Γιάννα, ήρθε εδώ πέρα, έκτισε το εκκλησάκι αυτό, μετά ο Χεροβίμ ανέβηκε πάνω στον Άγιο Βασίλειο, τελείωσε εκεί πέρα και μετά από εδώ πέρα ο Γεροβίμ ανέβηκε στη Μικρά Γιάννα και έκτισε ένα εκκλησάκι του Αγίου Διονυσίου του Ρήτρους και Μητροφάνος, εκεί που είναι σήμερα που το έκτισαν τώρα μεγάλο, που είναι ωραίο, μέσα στο σπήλαιο. Λοιπόν,
και ήταν πάρα πολύ έτσι ωραίος ο Γεροβιμέλεχ, και αυτός κοιμήθηκε γύρω στα 100 τόσα χρονών. Και εγγράμματος. Εγγράμματος, έγραφε διάφορα. Ναι. Αλλά εγώ δηλαδή είχε πνευματικό το δικό μας του Γέρου του Παπαδανίλ, και ερχόταν εκεί πέρα πολύ συνετός και πολύ δηλαδή άνθρωπος της προσευχής και της ησυχίας, Ναι, και αγαπούσε πολύ τη λειτουργία. Ερχόταν νύχτα με τα φαναράκια και λειτουργούνταν σε εμάς εκεί πέρα. Τότε δεν ήταν ο Παπαδανής παπάς. Ναι. Λοιπόν, και θα σας πω, ήταν πολύ αγωνιστής και τελείωσε εκεί στη Μικρά Γιάννα. Ναι. Λοιπόν, η παρουσιότητα σας πότε ήρθετε εδώ στο Άγιον Όρος? Εγώ ήρθα στο 21 και πήγα κατευθείαν στην Σιμόπετρα και κάτσα 15 χρόνια. Το 37 έφυγα, ακριβώς 60 χρόνια λοιπόν από το μοναστήρι. Όταν ήρθα στα Κατουνάκια, εκεί στη γειτονιά σας, κάτσα, αλλά δεν με επέτρεπε η υγεία μου να συνεχίσω εκεί πέρα. Εκεί στο Γεροδανίλα πάνω. Στο Γεροδανίλ. Στο Δανίλ, Στην ναι. Παναγία τη Γέννηση. Τρώγανε όλο φασόλια και φασόλια, εγώ δεν μπορούσα να φάω καθόλου. Μου είχε πει ο γιατρός, όσπρια ποτέ να μην τρως. Ναι. Και αναγκάστηκα και έφυγα και ήρθα εδώ. Εγώ θυμάμαι εκεί πέρα που ήμασταν μαζί και πάνω. Αλλά να σας πω ένα πράγμα που δεν το ξέρει κανείς. Ναι. Κάποτε λοιπόν πήγα και βλέπω το Δανιήλ, προσευχόταν λοιπόν και καρφωμένο το βλέμμα του μπροστά, και εγώ δίχως να σκεφτώ τίποτα άλλο, ούτε ευλογείται να το πω, παρά του λέω θα πας στον παράδεισο. Και όπως κοίταζε έτσι, μου λέει πρώτος, δίχως να πει τίποτα άλλο, και συνέχιζε να κοιτάς και εγώ να στέκομαι. Εκείνος κοίταζε, εγώ στεκόμανα. Μιλιά, τίποτα, ούτε ευλογείται ούτε τίποτα. Από τα πολλά λοιπόν βλέπω και κάνει τα μάτια του έτσι. Πού είναι ο παράδεισος, πού είναι ο παράδεισος, πού είναι ο παράδεισος, πού είναι ο παράδεισος, πού είναι ο παράδεισος. Γύρω γύρω έβλεπε. Και γυρίζει λοιπόν και με βλέπει τότε και εδώ είσαι. Τότε ήρθε να... Δηλαδή έβλεπε τον παράδεισο, και τον έχασε από μπροστά του, και πού είναι ο παράδεισος. Ήταν πολύ αγωνιστής ο Γεροδανίλ. Εγώ έζησα κοντά του δηλαδή, ναι, γύρω στα 25 χρόνια. Ναι, κοντά του. Δηλαδή όταν είχε η γειτονιά μας, ναι, που δούλευε ο Γερολεόντιος το καλοκαίρι του σε εμάς που δούλευε. Ναι, ναι. Ερχόταν και μας διηγούταν πολλά πράγματα. Δεν έκανε πολλά χρόνια. Δεν έκανε. Ο Δανιήλ πήγε στο 50. Και στο 56 πέθανε. Α, πέθανε. 56-57. Όχι, κάνω λάθος. Ο Γερολεόντιος, με τον Λεόντιο ζήσαμε γύρω στα 25 χρόνια. Ο Λεόντιος πέθανε στο κάθισμα. Όχι ο Γερολεόντιος, ο παππούς, το καλοκαίρι του. Το καλοκαίρι, ναι. Το καλοκαίρι δούλευε σε εσάς πάντοτε. Ναι. Αλλά ο Γεροδανιήλ είχε ένα άλλο γέροντα που τον έλεγαν Λεόντιο. Ναι. Και αυτός λοιπόν, αυτοί τρώγανε Σαββατοκύριακο λάδι. Ναι. Τις άλλες ημέρες μυρόβραστο. Κάμποσα χρόνια λοιπόν, λέει ο Λεόντιος, εγώ θα το κόψω το λάδι. Το κόψε το λάδι, δηλαδή 7 χρόνια ούτε το Πάσχα λάδι δεν έτρωε. Κατόπιν λοιπόν ξεπλήθηκαν τα εντόστια όλα μέσα και αισθανόταν μια καΐλα. Έπινε νερό, αντί να σβήσει καΐλα το έκανε μετό. Είχε έρθει ένας γιατρός και λέει ότι πρέπει να πάρουμε υγρό από το σωμάς να το εξετάσουν και αυτά και εκείνα. Εγώ του είπα, Γεροδανίλ, δώσ' τον γάλα και θα δεις. Λέει, δεν θέλει να το χαλάσει. Αναγκάστηκαν λοιπόν και πήγανε στα Κατουνάκια και ρώτησαν τους πατέρες αν πρέπει να το χαλάσει και είπαν οι πατέρες, οι πιο ασκητές δηλαδή,
ότι αφού είναι σε τέτοιο σημείο που δεν δέχεται, το πρέπει να το χαλάσει. Αναγκάστηκε λοιπόν, του έδωσε γάλα, όπως του είπα, δώσ' το γάλα και θα δεις. Ναι. Μόλις ήπιε το γάλα αυτός που έπινε νερό και το έκανε μετά, Ναι. άμα ήπιε το γάλα μετά μια ώρα λέει, έχεις λίγη παλαμίδα να μου δώσει. Πού Και να θα βρεις η παλαμίδα. Πού να ζητήσει. Ήρθε η όρεξη, Η όρεξη. διότι δεν είχε τίποτα. Ναι. Και έζησε ύστερα άλλα 7 χρόνια. Ναι. Τέτοιο. Αλλά ήταν, όπως μας διηγούνταν και ο Γερολεόνης, το καλογέρι του Γεροδανίλ και ο Δανίλ, Ναι. ήταν πάρα πολύ ενάρετος ο Γερολεόντιος. Ναι, ναι. Ο παππούς, ας πούμε. Ήταν και αόματος. Δεν Ο έβλεπε. άομενος, ναι. Κνιδωμένος μέσα εκεί πέρα αυτό. Α, και κάποτε λοιπόν συνηθούσα εγώ όταν ήμουν Σημόπετρα και πήγαινα και τους έβλεπα. Κάποτε λοιπόν που πήγα, μου λέει ο Γεροδανιήλ, απόψε ο γέροντας κόντεψε να σπάσει τα κεραμίδια. Του φωνάζω, βρε Γέροντα, γιατί πετάς πέτρες? Μα με πετροβολούν οι δαίμονες, θα τους αφήσω? Και τους επιτυχαίνεις. Τους χτυπώ απάνω στην κοιλιά και κάνει μπαφ, μα δεν φεύγουνε. Δεν φεύγουν. Ναι, τέτοιος ήταν. Καθότανε τώρα το καλοκαίρι με τις ζέστες πίσω από το σπίτι από πάνω είχε ένα καλυβάκι ίσα ίσα και χωρούσε μέσα. Και από εκεί που τους πέτρεψε. Ναι. Γέροντα, θέλω να μας πεις έτσι από τη ζωή σου κάτι έτσι, διάφορα έτσι που συνέβησαν στη ζωή, ό,τι άκουσες είτε εδώ εκεί στα Κατουνάκια, είτε στη Σκήτη εδώ πέρα που ζεις, έτσι λίγο ιστορικά να μας πεις κάτι έτσι, από την πείρα της ζωής σου εδώ πέρα. Σαν τι να σας πω. Ό,τι σε φωτίσει η Παναγία εδώ πέρα. Θέλουμε κάτι να μας πεις έτσι. Πώς ένας άνθρωπος δηλαδή αν έρχεται... Όταν ήμουνα εδώ, καταρχάς που ήρθα εδώ στην Αγία, πήγα στην ανάληψη. Απάνε. Ναι, όχι ως κοινοβιάτης, γιατί είχαμε συνονοηθεί με τον Γεροδανιήλ Ναι. να καθίσουμε να ζήσουμε στα Κατουνάκια. Θα κάνουμε σπίτι, αυτά όλα εκείνα. Ο γέρο, εκεί αυτός της αναλήψεως, λεγόταν Νικόδημος. Ναι, ο Νικόδημος. Είχε και ένα άλλο δεύτερο Ιακήμ και είχε κι άλλο ένα Ευθύμιο και άλλο ένα πιο νεότερο που λεγόταν Ματθαίος. ο Πέτρος. Ο Πέτρος, ναι. Αυτός λοιπόν ο Πέτρος είχε και αδερφό καλόγερο στοιχείο. Συνονοηθήκαν λοιπόν όταν ήμουν εκεί με έλεγε τώρα τι κάθεσαι εδώ, για τον εαυτό του έλεγε. Ναι. Να πας στον κόσμο να δράσεις. Και έφυγε λοιπόν και πήγε στοιχείο. Από εκεί μαζί με τον αδερφό του πήγαν και χαιρετηθήκανε στους δεσποτάδες, τους Παλαιομερονίτας. Με τα ταύτα λοιπόν ο Πέτρος αυτός λοιπόν έγινε δεσπότης. Αυτός ο Αστιφίδης ο Πέτρος. Ο Πέτρος. Δεν ξέρω. Πήγε λοιπόν στην Αμερική και ένας παπάς που ήρθε εκεί από την Αμερική μας έλεγε τα κατορθώματα που έκανε αυτός δεν μπορεί να τα κάνει άλλος. Έκανε εκκλησίες, έκανε σχολεία, έκανε ορφανοτροφία, ναι. Έκανε άσυλο για τα παιδιά, τα άρρωστα, τα αυτά εκείνα. Ένα έργο κοινωνικό Ναι. μεγάλο. Και όταν πέθανε, τώρα πριν 1 μήνα το διάβαζα, ο δεσπότης των Παλαιομερολογητών έγραφε το βίο του. Τώρα ως άνθρωπος αν είχε άλλα αιτήματα, αλλά έλεγε δηλαδή τη δράση που έκανε. Ναι, αυτά είναι. Εδώ στη Σκήτη μέσα που τραβάει αυτό το πράγμα, ο γέρο Αβιμέλεχ, δεν ξέρω αν το θυμάσαι σε αυτό το πράγμα, εδώ κάποτε κάτι πατριώτες του ανέβαιναν να το δουν απάνω. Το γέρο Αβιμέλεχ ας πούμε. Ναι. Λοιπόν στη Μικρά Γιάννα. Αυτοί βγήκαν εδώ κάτω 2 κριτικοί
ένας μάλιστα ήταν εδώ στην Αγιάνα, αλλά αυτή δουλεύει χρόνια πολλά. Επί Επιμέλεχ, ας πούμε, που ήταν νεότερος. Λοιπόν, και όταν ανέβαιναν εδώ πάνω που ανέβαιναν, εδώ στη σκήτη απ' έξω, λοιπόν, έχασαν τον δρόμο και πήγαν προς την πείνα, πίσω εδώ μεριά. Έτσι, Πού πήγανε? εδώ προς τα πέρα, προς την πείνα που λέμε εδώ στο... Λοιπόν, κάτω από τη Μικρά Γιάννη και στα σκητήρια που ζούσε ο Γεροϊοσήφος Πιλότης εκεί μέσα. Λοιπόν, και βρήκαν, συνείδησε αυτός ένα σπήλαιο μέσα που είχε ένα νεκρό μέσα. Δεν ξέρω αν τα άκουσες εσύ αυτό το πράγμα. Τώρα θα σας πω γι' αυτό. Έτσι, να το συνεχίσετε εσείς. Να σας πω και να το συνεχίσετε. Λοιπόν, και βρήκαν το λείψανο μέσα και ήταν το θυμιατό θυμιάτιζε, το κερί άναβε εκεί πέρα και κανένας δεν υπήρχε μέσα στο σπήλαιο. Και εκείνη τη στιγμή λέει αυτός προσκύνησε το λείψανο και λέει αυτός ο υποτακτικός τέλος πάντων θα πήγε στη σκήτη, εδώ που είναι να φωνάξει να του κάνουν κηδεία. Λοιπόν, προσκύνησε και έφυγε. Όταν πήγε πάνω στο Γεροϊμέλεχ, κάτω στους κριτικούς που ήταν, λέγει, εσείς δεν θα πάτε στην κηδεία? Λέει, σε ποια κηδεία? Λέει, κάτω στο τάδε σπήλαιο που πήγα, είναι ένα τέτοιο ένα λείψανο που είναι φρέσκο, ας πούμε, και το θυμιατό θυμιατής, το καντιλάκι καίει και το κερί ανάβει εκεί πέρα, και αλλά δεν βρήκα κανέναν. Λέει, αν θα πάμε τώρα πίσω να γυρίσουμε, θα το βρεις? Πώς, τώρα από εκεί. Και γύρισε από τη Μικρά Γιάννα, κατέβηκαν εδώ κάτω και πήγαν εκεί μέσα να βρουν το σπήλαιο, αλλά αισθάνθηκε αδύνατο να βρουν το σπήλαιο. Το εκάλυψε ο Θεός. Αυτό τι λέτε εσείς? Μήπως ούτε το σπήλαιο βρέθηκε, του κάλυψε ο Θεός. Ήταν κάνα Άγιο λείψανο ενός Αγίου που ήταν τόσα χρόνια καλυμμένο εκεί μέσα. Γι' αυτό τι λέτε εσείς? Εγώ άκουσα, ο Γέρος Δανιήλ με το είπε, ένας ληστής πήγε και ασκήτευε εκεί πέρα στο σπήλαιο αυτό. Δηλαδή που είναι, κάνει τον κατήφορο για την Αγία Άννα, δεξιά. Και όταν ήμουνα τώρα στην Αγία Άννα, δηλαδή το 37, σηκώνουμε λοιπόν και πήγα. Αλλά ο Γεροδανίλ μου είπε, εκεί που ασκήτευε ο ληστής, μέσα το είχε κάνει λοιπόν ένα μέρος έτσι, σαν στασίδι, εκεί πέρα, και προσευχότανε. Στο βράχο, λάξευσε το βράχο. Κτιστό μέσα. Το έκανε σαν αναλόγιο. Ναι. Και καθόταν εκεί. Αλλά κάποτε ήταν έξω λοιπόν. Απ' έξω καθόταν και από εκεί, από κάτω είναι γκρεμνός. Και πάει ο πειρασμός και τον δίνει μια σπροξιά και πέφτει στο γκρεμνό, και στα μεσά του γκρεμνού ήταν ένα δέντρο και έπεσα πάνω στο δέντρο. Ναι. Τώρα αυτός δεν μπορούσε ούτε να πάει ούτε κάτω. Δεν μπορούσε. Περίμενε και περνούσαν κάτι από το δρόμο, έβγαλε φωνές λοιπόν και πήγανε από πάνω από τη σπηλιά και ρίξανε σκηνή και δέθηκε και τον τράβηξαν απάνω. Ναι. Αλλά οι πνευματικοί πατέρες τον απειγόρευσαν να ξαναπάει στο σπήλαιο αυτό, και τότε πήγε στη Νέα Σκήτη στο κημητήρι, στο νεκροταφείο εκεί, και έμεινε εκεί, πέθανε. Και μάλιστα πηγαίναν τα νέα καλογέρια και τον πειράζανε και του λέγανε, ως πόσους να έσφαξες. Αλλά θύμωνε, λέει, ενώ δεν έπρεπε, λέει, να θυμώνει. Έτσι. Ναι. Δεν μου λες, εδώ στην Αγία Άννα, εκεί στο κημητήρι μέσα λένε ότι μπαίνεις μέσα και βουδιάζουν τα οστά των πατέρων. Αυτό τώρα πρέπει να υπάρχουν και Άγιοι πολλοί μέσα. Ναι, ήταν πολύ μεγάλο. Ήταν πατέρες, ενάρετοι ήταν. Αλλά δεν βγήκε κανείς να πει εγώ είμαι Άγιος. Άγιος και αυτό. Κι άλλοι με ρωτούν αυτό. Λέω, με ρωτούν, όταν πάω στον κόσμο δεν υπάρχουν? Υπάρχουν, λέω.
Αλλά καθένας είναι κρυμμένος στο καλυβάκι Στο του. καλυβάκι του. Η αρετή Μαζί, δεν φαίνεται, δεν φαίνεται η αρετή. Πού να ξέρει. Τώρα εκεί στο Δανίλη, να πούμε, κανείς δεν τους ήξερε αυτούς τους δύο. Ναι. Μόνο εμένα που πήγαινα συχνά και με αγαπούσαν λοιπόν, τους έλεγαν το λογισμό και με έλεγαν και εκείνοι τα δικά τους. Εκεί στο κάθισμα της Σιμνόπετρας που ήταν. Ο Ναι. Δανίλ και ο Λεόντιος. Ο Δανίλη έκανε στην Αμερική Ναι, ξέρω. και ο άλλος έκανε στην Αμερική. Και όταν ήρθε από την Αμερική, ο άλλος πήγε κατευθείαν στα Ιεροσόλυμα. Και στην Ιερουσαλήμ ανταμώσαν με το Δανιήλ. Και ήρθαν εκεί. Ο Γεροδανιήλ όταν ήταν στην Αμερική, ήρθε ένας παπάς πρώτη φορά από την Αλεξάνδρεια με ράσα. Ράσα δεν φορούσε, πρώτος αυτός ήταν. Και όταν ερχόταν λοιπόν έδιδε μαθήματα στα παιδιά. Ναι. Και όταν πήγαινε λοιπόν τα Εβραιόπουλα από πίσω τον πετροβολούσανε. Σηκώνεται λοιπόν και αυτός και πάει στην αστυνομία, ήξερε τα εγγλέζικα φαρσί. Και λέει, μα εδώ δεν υπάρχει αρχή, δεν υπάρχει... Τι συμβαίνει, σηκώθηκαν όρθια. Λέει, τι συμβαίνει, άμα είδαν ότι μιλούσε τα εγγλέζικα. Βαδίζω στο δρόμο, λέει, και από πίσω με πετροβολούν. Για πες μας που κάθεσαι, στο τάδε μέρος. Και πού πηγαίνεις, στο τάδε μέρος. Εντάξει, πήγαινε στο σπίτι σου. Την άλλη τη μέρα λοιπόν αστυνομικοί κρυμμένοι στους δρόμους, μόλις βγήκαν τα παιδιά λοιπόν και αρχίσαν και τον πετροβολούσανε, τα συλλαμβάνουν όλα τα παιδιά και τα πάνε μέσα στην αστυνομία. Τρέχουν λοιπόν οι πατεράδες να τα βγάλουν από τη φυλακή. Θα πληρώσετε τόσα δολάρια για να πάρετε τα παιδιά. Και έτσι λοιπόν δεν ξαναμπόρεσαν να πετροβολήσουν τα παιδιά. Δεν μου λες, εκεί στη Μικρά Γιάννα που ήταν μερικοί, ο Παπασάβας, ο Παπακοσμάς, για αυτούς τι ξέρεις έτσι, ήταν πνευματική μεγάλη, καλή αυτή. Ο Παπασάβας ήταν, τρέχαν όλος ο κόσμος από εδώ, τα αυτά για να εξομολογηθούν. Ναι. Έτσι κάνα ιστορικό για αυτόν, ξέρετε τίποτε για τον Παπασάβα. Έχουν κάτι βιβλία που έχουν γραμμένα. Ναι, γραμμένα αυτό. Θα τα έχεις δει. Ναι, ναι, όχι, αυτό στον οροπό κάτω. Ναι. Που έγραψαν. Αυτά τα. Ναι, βέβαια. Αλλά πού να τα θυμάται κανείς και όλα. Λέγει, μας έλεγε μια φορά εκεί ο παππούς μας, ο Γεροδανίλ, ότι κάποτε λέει εκεί στη Μονή των Ιβύρων είχε έρθει ένας ληστής από κάτω από το Σούλι. Ναι. Λοιπόν και αυτός για να γίνει καλόγερο ήρθε δηλαδή κάτι στη Μονή των Ιβύρων, κάτι να δει εκεί πέρα, είχε κάτι συγγενείς. Ναι. Λοιπόν και αυτοί οι πατέρες ήταν γύρω στα 80-85 χρόνια αυτός ο ληστής. Είχε σφάξει Τούρκους πολλούς. Λοιπόν και λέει αυτός τώρα είναι ανήρεμάτων τώρα να μπορέσει να του βάλουμε να εξομολογηθεί. Ναι. Να εξομολογηθεί. Λοιπόν και τον πήραν από εδώ και που τον πήγαινε σε ένα πραγματικό, μόλις άκουε δηλαδή τα κατορθώματά του και έλεγε 15 χρόνια, 20 χρόνια στο τέλος της ζωής του ναι. να κοινωνήσει και λοιπά. Αυτός αγρίεψε πέρα-πέρα. Ναι. Τον πήγαν σε άλλο, λοιπόν, και αυτός τα ίδια. Λοιπόν, και ήρθε να φύγει πίσω, ανεξομολόγητος και ταραγμένος. Ναι. Τότε σκέφτηκαν εκεί για τον Παπασάβα, λοιπόν, και σκέφτηκαν, λέγει, να καλέσουμε τον Παπασάβα να έρθει. Και μετά τότε μέσα έστειλαν ένα πατέρα εδώ πέρα και τον πήραν. Και τον πήγαν στη Μονή των Ιβύρων και λέει αυτό και αυτό. Λέει, κοιτάξτε, αφήστε το θέμα σε μένα. Εσείς λέει κάνετε, λέει, μία τράπεζα να φάμε όλοι μας μαζί και μετά εμάς θα μας βάλετε μαζί με το ληστή. Ναι. Αυτό το φωνιά. Το Παπασάβα, ναι. Και εγώ λέει αφήστε, θα το κανονίσω. Και άρχισαν και έτρωγαν, αφού είπαν τα γράμματα, ευλόγησαν την τράπεζα.
Λοιπόν, άρχισαν και έλεγαν την περίπτωση αυτή. Λέει, ρωτάει ο Παπασάβας τον ληστή αυτόν, λέει, από πού είσαι? Από το Σούλι. Λοιπόν, λέει, και εγώ από εκεί είμαι, αλλά από την άλλη άκρη ενώ αυτός δεν λέει ο Παπασάβας, εγώ λέει όταν ήμουν εκεί κάτω, λέει, έχω σφάξει τουρκαλάδες, λέει, για να τον πάρει το μέρος του τώρα. Έχω σφάξει τουρκαλάδες και πέρα, λέει, μετά ανοίχθηκε η καρδιά του ληστού και εγώ λέει τα ίδια. Λέει, εσύ δεν έκανες τίποτα, εγώ έσφαξα πολλούς. Λοιπόν, και λοιπά, τον πήρε, άρχισε και τον άνοιξε. Λέει, αυτά που λέμε τώρα, να μην ξέφαγαν. Δεν πάμε να τα πούμε, λέει, στην εκκλησία μέσα. Λοιπόν, τότε πήγαν οι δυο τους εκεί πέρα και φοράει το πετραχύλιο ο Παπασάβας και αρχίζει τον εξομολογάει. Λοιπόν, εν τω μεταξύ τον πήρε ό,τι είχε μέσα του, ας πούμε, διάφορες αμαρτίες που ήταν, ένας ληστής, ένας ζυμωμένος σε όλη την αμαρτία. Λοιπόν, και τότε, ενώ δεν μπορούσε κανένας να του βγάλει τα απόρριτά του μέσα. Λοιπόν, διότι τον έλεγαν, είσαι αμαρτωλός αυτός, θέλεις κανόνα πολύ. Λέγει, παιδί μου, λέει, ό,τι έχεις και δεν έχεις, να τα εξομολογηθείς. Εγώ θα στα συγχωρέσω, αφού και εγώ τα ίδια έκανα και ο Θεός με συγχώρησε. Λοιπόν, και τότε ήρθε, λέγοντας αυτά, ήρθε στη συναίσθηση ο ληστής και ήρθε σε πολύ μεγάλη κατάνοιξη και του λέει, πνευματικέ, λέει, άφησε, λέει, αυτά και άνοιξε τον νόμο που έχεις σαν πνευματικός και κρίνε με. Εγώ κατάλαβα γιατί το έκανες αυτό. Για να με κερδίσεις. Λοιπόν, και τότε άκουσε, παιδί μου, λέει, εγώ, λέει, δεν είμαι από το Σούλι. Εγώ δεν έκανα ληστής. Εγώ ήρθα 17 χρονών παιδί δοστά γενός. Εάν έκανα φόνο σε αυτό, δεν θα γινόμουν και παπάς, λέει. Δεν έκανα το κόλλημα της ιεροσύνης. Λοιπόν, αυτά σου το είπα να σε κερδίσω. Λοιπόν, και τότε τον πιάνει μια κατάνοιξη το ληστή και να πέσει τα πόδια του πνευματικού που σήμερα εδώ πέρα εμείς τώρα και να κλαίει. Λοιπόν, να του συγχωρέσει. Και ακούοντας οι άλλοι απ' έξω, λέει, κάτι θα του κάνει το πνευματικό, μήπως το κακοποιείς. Ανοίγουν την πόρτα και τους λέει, φύγετε μακριά, λέει, φύγετε. Ήταν δηλαδή απάνστη φάση. Και τότε λοιπόν τον είπε ό,τι έπρεπε να τον πει και του διάβασε την ευχή. Όταν του διάβασε την ευχή, λέει, το πρόσωπο του ανθρώπου αυτού άλλαξε. Έλαμψε το πρόσωπό του. Και τότε, αφού και βγήκαν έξω, αλλαγμένος. Λέει, δεν έδωσε κανόνα. Τίποτε, να δείτε τώρα, να σας το ολοκληρώσω. Λοιπόν, λέγει, αύριο, λέει, απόψε θα κάνετε ένα τσάι, θα πιούμε με τον άνθρωπο αυτόν. Εγώ θα λειτουργήσω αύριο και θα του κοινωνήσω εγώ. Είχε να κοινωνήσει αυτός, αν ποτέ. Λοιπόν, εγώ, λέει, πάτερ, να κοινωνήσω, λέει, πατέρες, οι άλλοι πνευματικοί μου είπαν να κοινωνήσω στο τέλος της ζωής μου. Εσύ αύριο από μένα θα κοινωνήσεις τα άχραντα μυστήρια και θα δεις το μεγαλύτερο του Θεού. Λοιπόν, και τότε λειτουργήσε στην άλλη μέρα ο πνευματικός, τον κοινώνησε, λοιπόν, με δάκρυα πολλά, και από εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος αυτός έγινε μοναχός στη Μονή των Ιβύρων και μετέπειτα πήρε άδεια από το μοναστήρι που ασκήτηψε πολλά χρόνια και ήρθε ασκήτηψε στα Καρούλια. Αυτός στα Καρούλια, εκεί που έκτισε ένα σπίτι του Αγίου Γεωργίου που ήταν μπορούσε, πήγες κάτω στο στρώσος εκεί πέρα. Λοιπόν, το Αγίου Γεωργίου, και εκεί λοιπόν ασκήτηψε εκεί μέσα και σε ένα σπήλαιο. Δηλαδή αυτός έκανε εκεί το σκελάκι. Δεν ξέρω αυτό ή άλλο. Εκεί μέσα ασκήτηψε στα μέσα Καρούλια. Ναι, εκεί δίπλα. Και μετά αυτός αγίευσε. Και όταν τον έκανε μοναχό, τον έβγαλε στα μάτια. Και μέχρι σήμερα υπάρχει στα Καρούλια, στον κώδικα της Μεγής Λάβρας, υπάρχει αυτός ο Άγιος Σταμάτιος. Είδατε, η διάκριση του πνευματικού, τι έγινε, κερδίθηκε αυτός ο άνθρωπος, κάθισε, έγινε μοναχός. Και από εκεί λοιπόν πήγε, ασκήτηψε στα Καρούλια κάτω στο Φρικαραίο Καρούλι και έγινε. Τι είναι δηλαδή ένας πνευματικός με πνευματικό, τι διάκριση που πρέπει να έχουν. Βέβαια. Γι' αυτό αυτοί στη Μικρά Γιάννη πατέρας είναι μεγάλη
στην εποχή τους άφησαν μεγάλο αυτό. Και ένα άλλο, ο Παπακοσμάς έχω ακούσει, πάνε μας το έλεγαν οι γεροντάδες μας, ο Παπακοσμάς, πάνω από τον Γεροβημέλεχ που είναι, ο πνευματικός ο Παπακοσμάς. Αυτός λέει μια φορά, όταν ήταν Αυτός ήταν πιο αυστηρός. πιο αυστηρός, ναι. Αυτός πολύ αυστηρός ο Παπακοσμάς ήταν. Λοιπόν, Τον έλεγαν, τον Παπασάβα τον έλεγαν Χρυσόστομο και τον άλλον τον έλεγαν Βασίλειο. Βασίλειο, αυστηρός στη ζωή. Λοιπόν, μια φορά λέει, τότε που ήταν εξόριστος ο Πατριάρχης ο Ιακήμ Τρίτος στο Μελοπόταμο. Λοιπόν, κάποτε λέει εκεί, ανέβηκε στις καριές τότε που πήραν παλιά, θυμάσαι, και έκαναν τα αργοχεράκια τους οι πατέρες, τα πολλούσαν κουμπουσκινάκια. Λοιπόν, εκεί ο Πατριάρχης εκεί άκουγε τον Παπακοσμά και ήθελε να πάει να τον γνωρίσει. Και όταν τον είδαν οι πατέρες στις καριές να περιφερόνταν, ο Παπακοσμάς λέει στον Πατριάρχη, αυτός είναι ο Παπακοσμάς. Πήγε και το λέει, Πάτερ Κοσμά, λέει, θέλω να έρθω στο κελάκι σου να πω το λογισμό μου, λέει. Εκεί ακούω για σένα πολλά. Τι ακούς, παιδί μου, λέει, τι ακούς, λέει. Εγώ είμαι ένας απλός μοναχός, λέει, και ένας απλός παπάς, κάνω μια θεία λειτουργία και βοηθώ εκεί πέρα την έργο. Λέει, και να έρθεις εκεί πέρα δεν χωράς, διότι ο Ιακήμ ο Τρίτος είναι ένας πανύψηλος. Ναι. Λοιπόν, λέγει, οι πορτούλες μου είναι τόσες χαμηλές εκεί πέρα. Δεν χωράς να μπεις μέσα. Θα σκύψω, λέει. Ναι, λέει, εγώ θα σκύψω. Και θα πω, εάν έσκυβες, λέει, λίγο, θα είσαι πατριάρχης στην πόλη. Ναι. Και τότε, Δηλαδή αν ταπεινώσουν αν- στους φωτάδες, ναι, ναι. θα είσαι Αλλά ήθελε να κάνει ό,τι θέλει εκείνη. αυτός. Ναι. Θέλω να σας πω δηλαδή η διάκριση του και μετά ήρθε ο Πατριάρχης στη Μικρά Γιάννα εκεί και ξεμολογήθηκε στο Παπακοσμά και Αλλά μετά... του είπε και κάτι άλλο. Τι του είπε, εγώ δεν το ξέρω αυτό. Του είπε δηλαδή ένας φοιτητής σπουδάζει στην Ευρώπη. Σπουδάζει για να γίνει αρχιερεύς. Ναι, Έτυχε και έπεσε σε μια αμαρτία. Τι θα γίνει? Μπορεί να γίνει. Τίποτα, λέει, αυτό δεν είναι. Και δεν του φάνηκε καλό αυτό. του Του Πατριάρχη. Πατριάρχου δηλαδή. Σου λέει, παιδί είναι, έτυχε, έπεσε. Μα δεν Τώρα γίνεται. να χάσει το μέλλον για πάντα. Μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι Γέροντα. Αλλά ήταν και ένας Ρουμάνος και πάει στον Παπασάβα και ξεμολογεί, να πει το λογισμό του. Και του λέει να μνημονεύει την αδελφή μου η οποία πέθανε προχθές. Και πού το μαθες? Πού το μαθες? Λέει, να το μάθα, λέει έτσι. Μα για να πεθάνει η αδελφή σου πρέπει να σου στείλουν γράμμα. Τότε τηλέφωνο δεν Τα υπήρχε. γράμματα από εκεί για να έρθουν κάνουν 15 μέρες. Ναι. Δεν μπορούσε να πει τώρα τι να πει. Πώς να μου πεις τώρα, πού το μάθεις? Λέει, να, ο άγγελος μου το είπε. Ο άγγελος. Ναι. Πρώτη φορά λέω, έρχεται, όχι λέει, έρχεται τακτικά, λέει, και προσευχόμεθα μαζί με τον άγγελο. Άμα τα άκουσε ο Παπασάβας, εδώ τώρα έχουμε αγώνα. Πώς να τον βγάλει το λογισμό. Ότι είναι διάβολος αυτό, Ναι. δεν είναι άλλη. Δηλαδή έχει πέσει τη δεξιά πλάνη. Ναι, βέβαια. Για να δούμε. Αρχίζει λοιπόν να λέει ότι έρχεται, λέει, και προσευχόμεθα μαζί, λέει. Ναι, λέει. Και φεύγει και έρχεται και έρχεται. Βρε παιδί μου, αυτά, εκείνα είναι πλάνη. Αυτό τρόμαξε δηλαδή και πάλι αμφέβαλε να του βγάλει το λογισμό ότι είναι αυτός. Η δεξιά πλάνη είναι πιο δύσκολη από την αμαρτία. Να την καταλάβει κανένας. Πιο δύσκολη. Αλλά ήταν και ένα καλογέρ στις καριές, στο σημοπετέτικο του κονάκι από πίσω, Ναι. ήταν ένας γερονούφριος. Ναι, έχω Να ακουστά. τον ήξερες. Ναι, ναι. Έψαλε κιόλας. Είχε ένα καλογέρι λοιπόν και του φύγε. Κάποτε τον έστειλε για κανόνα σημόπετρα και έπινε τα πιάτα. Ύστερα έφυγε και πήγε στον Άγιο Βασίλη. Ασκείται όμως τακτικά αυτός. Ναι. Ναι. Και ο γέρος Δανιήλ μου είπε
ότι κάποτε τον επισκέφθηκε άγγελος. Παραπάνω δεν μου είπε. Ναι. Και πέθανε δηλαδή όσιος. Όσιος. Ναι, ακριβώς. Εδώ Γέροντα που ζεις τόσα χρόνια, στα μοναστήρια μέσα, γενικά στα ασκητήρια, στα συγχαστήρια, έχεις ακούσει κανένα ιστορικό έτσι να μας πεις κάτι της? Είχαμε ένα γεροντάκι, τον έλεγαν Δαμιανό. Αυτός λοιπόν το εργόσυρο ήταν να κάνει παπούτσια στους πατέρας. Ναι. Και ήταν και διαβαστής. Αυτός καλαναργούσε, ξαγρυπνείς, αυτά όλα αυτά. Και είχε και πνευματικό τον Παπασάβα. Εδώ το. Όχι τον Παπασάβα, τον Καλίνικο. Κάτω τον ησυχαστή. Ναι, τον ησυχαστή. Και πολλές φορές λέει, μετά την αγρυπνία να φύγει με τα πόδια να πάει στον Καλίνικο να πει ένα λογισμό και να γυρίσει στον δρόμο. Ναι. Στη Σιμνόπετρα. Σιμνόπετρα, ναι. Τέτοιος ασκητής. Τώρα τα τελευταία τα χρόνια που ήμουν εγώ, τον είχαν βάλει και προϊστάμενο δηλαδή. Στο μοναστήρι. Αλλά αυτός έλεγε, εγώ δεν θέλω να μπω προϊστάμενος, αλλά κρατώ το κλειδί για να μην το πάρει ο άλλος που όλο κλέβουνε. Έτσι. Όλο κλέβουνε αυτοί και γι' αυτό παίρνω το κλειδί για να τους περιορίσω. Γι' αυτό... Και όταν θέλει να πεθάνει, έψαλε Χριστός ανέστη εκ νεκρών και παρέδωσε. Και παρέδωσε το πνεύμα. Και προϊστάμενος ήταν και φορούσε τα πιο κουρέλια ρούχα. Κουρέλια, από ταπείνωση. Και ήταν κάτω στο υπόγειο. Στο υπόγειο. Το τελευταίο δωμάτιο είχε κάτω. Βαθιά. Ταπείνωση, ναι, καημένος. Ταπείνωση. Και στην τράπεζα δεν ήξερε, δεν είχε τίποτα. Στο δωμάτιο του φαγητό δεν είχε. Κανονικός κοινοβιάτης. Ναι. Κοινοβιάτης, ακολουθούσε αυτός. Για τον Καλίνικο τον ησυχαστή, ξέρεις τίποτες εδώ στα Κατουνάκια? Δεν ξέρω. Ο Γεωργοστόδρος που ήταν υποτακτικός του, είχε το Γεωργοστόδρο το θυμάσαι. Ναι. Με το νεότερο τον Καλίνικο. Ναι. Παπουτσής. Παπουτσής, ναι. Αυτό ξέρεις τι πως κάνει να μας πεις για τον Γεωργοστόδωρο, μετέπειτα που ήταν? Όχι, όχι. Αυτός έχω ακούσει, ο Καλίνικος ήταν πολύ σκληρός στον εαυτό του, πολύ αγωνιστής. Και δεν έβγαινε έξω, ήταν Καθόλου. περιορισμένο στο κελί του μέσο. Στο κελί του μέσο, δεν έβγαινε. Και κάποτε λέει κάποιος πέρασε και κάτι είπε γι' αυτόν. Εκείνο δεν του έδωσε απάντηση παρά του δείχνει την εκκλησία. Ναι. Δηλαδή να απολογηθεί. Και ύστερα πέρασαν μέρες και έβαλε μετάνια. Εγώ μια φορά έχω ακούσει, είχε τον Γεωργοστόδωρο που είχε υποτακτικό του, τον έστελνε στις καριές, με τα πόδια φυσικά, με τον τροβά στην πλάτη να πουλήσει να δώσει το εργόχειρό του εκεί πέρα. Έκανε κάτι στα βρουδάκια. Τον έλεγε, Γεροχρηστόδολε, έλα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάρε αυτό το εργόχειρο. Ήταν απόγευμα, η ώρα 9, ας πούμε, 3 ώρες που του βαστήρε ψήλιος, δικιά μας ώρα. Ο Καλίνικος Ο Καλίνικος, τον υποτακτικό του Χριστόδωρο. Το εργόχειρο του να πάνε στις καριές με τα πόδια. Λέει, θα πας στο φακό σου, το φαναράκι και θα πας εκεί πέρα, στο δρόμο. Θα πας, στο δρόμο θα κάνεις το απόδειπνό σου, την ακολουθία σου, τον κανόνα σου. Λοιπόν, μέχρι να φτάσεις φερειπή στην Αγιάννα είναι οι χαιρετισμοί. Μέχρι να φτάσεις στην Ιασκήτινη, το απόδειπνο. Από εκεί πέρα, το κανόνα σου. Και πήγαινε όλη την ημέρα βάδες και όλη τη νύχτα και την άλλη μέρα το μεσημέρι πάλι γυρνούσε στο καλύβι. Δηλαδή, 7 και 7 γύρω στις 15-17 ώρες βάδιζε, χωρίς να σταματήσει. Ναι. Λοιπόν, τόσο αγωνιστής ήταν ο Καλίνικος και μετέδει τον αγώνα και στα καλογέρια του. Και γι' αυτό, αυτόν τον Γεωργοστόδωρο, εγώ τον έκλεισα τα μάτια στα τελευταία του, είχε δηλαδή και αυτός έτσι μεγάλες πνευματικές αναβάσεις τότε. Έβλεπα δηλαδή στο αυτό. Ο Χριστόδωρος, βέβαια. Παρακάτω ήταν ο παπά Παρθένιος. Παρθένιος, ο Ρώσος. Ο Ρώσος. Ξέρεις την ιστορία του? Ω, για πες του. Αυτός ήταν στον προφήτη Ηλία και στο ρουσικό κελί. Στο κελί, ναι.
που είναι Παντοκρατορινό. Ναι, ναι, ξέρω, ναι. Αυτοί οι Ρώσοι λοιπόν τότε κάνανε εράνους στη Ρωσία και κτίζανε εδώ πέρα για να το κάνουν ρουσικόδο το Άγιον Όρος. Κάποτε λοιπόν αυτόν τον είχαν γραμματέα εκεί πέρα. Παίρνει ένα γράμμα και γράφει μέσα ότι πατέρες δεν είχα τίποτα άλλο να σας στείλω γιατί είμαι φτωχιά και έκοψα τα μαλλιά μου και τα πούλησα και σας στέλνω την αξία του. Και λέει ο Παρθένιος, ακούτε πατέρες, τα μαλλιά της πούλησε για να μας στείλει εμάς λεφτά να τρώμε να πίνουμε. Θα κολλαστούμε οι πατέρες. Και δίνει την παρέτησή του και σκόνεται και φεύγει από το κελί και έρχεται και κατοίκησε στα κατουνάκια κάτω στην παραλία. Και εκεί ασκείται λοιπόν, ησύχαζε μέχρι. Εκεί τον εγνώρισα. Και σήμερα τα κόβουν οι γενείς στα μερά και τα πετούν. Και κάποτε ερχόμεθα από Ψικαριές, είχαμε πάει στον δοντοιατρό μαζί. Γυρίζοντας στον δρόμο με έλεγε, μην κοιτάζεις να τσικάνεις την 10, δηλαδή 10 λίρες. Ναι. Και ύστερα λες, τσικάνω 20, τσικάνω 30. Έξω λέει, να μην έχεις δηλαδή φιλαρία. Να μην έχεις χρήματα καθόλου. Ναι. Ο μοναχός δεν χρειάζεται να έχει χρήματα. Ναι. Βέβαια. Έτσι ήταν. Αυτός ο Παπαπαρθένιος ήταν κοντά μας εκεί πέρα κάτω στα Καρούλια. Λοιπόν, έχουμε ένα κελάκι κάτω κι εμείς και σχεδόν κοιμήθηκε στα χέρια μου αυτός. Έχω δει Παπαπαρθένιος κοιμήθηκε. Εγώ δηλαδή στα χέρια μου κοιμήθηκε και έχω δει δηλαδή στον άνθρωπο αυτόν φοβερά πράγματα. Αυτός ήταν από πριγκιπικό σόι. Ναι, ναι, έτσι έχω η περιουσία του πατέρα του ήταν όπως είναι η Μακεδονία όλη. Και αυτός είχε δύο αδέρφια. Και πού το θυμήθηκες τώρα αυτό, το Παπαπαρθένιο. Λοιπόν, ήταν δύο αδέρφια. Ένας μικρός και αυτό ο Παρθένιος ήταν 18. Όταν ήταν 18 χρονών ο Παρθένιος, το αδερφάκι του ήταν 5. Λοιπόν, και λέει στον πατέρα του, πατέρα θα πάω στο Άγιον Όρος να γίνω μοναχός. Βρε παιδί μου, λέει, δεν σε αποκλείω να γίνεις μοναχός, αλλά κάθισε εδώ πέρα να κάνουμε εδώ στην επικράτειά μας ένα τεράστιο μοναστήρι όπως το θέλεις και εσύ να γίνεις ηγούμενος και να συνεχίσουμε, να σε έχουμε κοντά μας. Όχι, εγώ θα πάω στο Άγιον Όρος. Και τότε ήρθε στο Άγιον Όρος και όπως είπατε πήγε στο προφήτη Ηλία, είπατε. Και από εκεί όταν γύρισε στα Καρούλια αυτά μεταδιηγούνταν όλα. Ναι. Μεταδιηγούνταν όλα. Και ο αδερφός του είχε πάει στη Γαλλία. Λοιπόν, αλλά εγώ μια φορά στο κελί δεν με έβαζε ποτέ. Όταν κοιμήθηκε και πήγα να πάρω τα σάβανά του από το κελί του μέσα, είδα γέροντα ένα πολύ παράδοξο πράγμα. Ενώ είχε ας πούμε σαν κρεβάτι παίρνει αυτό και στο κέντρο είχε στρώσει κάτι παρικουβέρτες και ένα τσουπιά από λάδια από αυτό και είχε ένα κορμό ξύλο για μαξιλάρι και εκεί απάνω κοιμούνταν. Κοιμούνταν αυτός ο μέγας και πολύς που ήταν από πριγκιπικό σόι. Λοιπόν, και όταν το είδα αυτό έφρεξε και λέω, κοίταξε, γι' αυτό λέω τόσα χρόνια δεν μας έβαζε ποτέ μέσα στο σπίτι στο κελί του, για να μην δούμε τον αγώνα του ανθρώπου αυτινού. Βέβαια. Στο κελί του δεν με έβαζε ποτέ. Όταν κοιμήθηκε και πήγα να πάρω τα σάβανά του από το κελί του μέσα, είδα γέροντα ένα πολύ παράδοξο πράγμα. Ενώ είχε ας πούμε σαν κρεβάτι παίρνει αυτό και στο κέντρο είχε στρώσει κάτι παρικουβέρτες και ένα τσουπιά από λάδια από αυτό και είχε ένα κορμό ξύλο για μαξιλάρι και εκεί απάνω κοιμούνταν. Κοιμούνταν αυτός ο μέγας και πολύς που ήταν από πριγκιπικό σόι. Λοιπόν, και όταν το είδα αυτό έφρεξε και λέω, κοίταξε, γι' αυτό λέω τόσα χρόνια δεν μας έβαζε ποτέ μέσα στο σπίτι στο κελί του, για να μην δούμε τον αγώνα του ανθρώπου αυτινού. Βέβαια. Δεν θα δεις τίποτα. Έτσι. Εδώ ήτανε ότι δεν μπορώ να ψάχνω. Ό,τι. Ένα μικρό. Καθόλου. Καλά. Εγώ θα ψάχνω το πολιτική των Αγίων Πατέρων εδώ πέρα.
αριθμός των ασκητών του Χριστού, λαμπρός συγκρατούμενος το της αγάπης δεσμό, εν Κρήτη εξέλαμψεν, ένθα και ομοφόνο, εν ασκήσαντες πίστη, πάντες μία ημέρα, μετετέθησαν άνω, πρεσβεύοντες Κυρίω υπέρ των ψυχών ημών. Ένα άλλο, ξέρετε πως έγιναν τα εγγένεια στο Σαράι? Όχι. Να σας το πω αυτό. Ναι. Όταν θέλουν να κάνουν τα εγγένεια, το ξέρετε το Σαράι, θα πήγατε. Να πάνε στις καριές. Ήρθαν από τη Ρωσία δεσποτάδες. Περνώντας από την Κωνσταντινούπολη, πήρανε και τον πρέσβη το Ρώσο και ήρθαν στις καριές. Ο Πατριάρχης ο Ιακίν τότε ασκήτευε στο Μιλοπόταμο, έμεινε εκεί πέρα. Οι Ρώσοι είπανε τώρα, αφού είναι ο Πατριάρχης εδώ, να τον καλέσουμε, να του δώσουμε και τα πρωτεία. Τον εκάλεσαν τον Πατριάρχη λοιπόν και κάναν τα εγγένεια επισήμως, όπως χρειάζεται. Αφού τελείωσαν τα εγγένεια, τους αποχαιρέτησε ο Πατριάρχης και πήγε στο ησυχαστήριο. Την άλλη την ημέρα είπαν οι δεσποτάδες να κάνουμε μια επίσκεψη στον Πατριάρχη και σηκώνονται και πάνε εκεί. Εκεί για να πας απάνω στο σπίτι του υπάρχουν δύο σκάλες. Άμα θα ανέβεις στην πρώτη σκάλα υπάρχει ένα κλεισάκι. Οι Ρώσοι λοιπόν μπήκανε στο κλεισάκι, ο πρέσβης, προσκύνησαν. Έτοιμοι τώρα να πάρουν τη δεύτερη σκάλα προς τα πάνω. Από πάνω λοιπόν φύλαγε ο Πατριάρχης. Μόλις έκαναν να ανεβούνε τους λέει «Είπα να μη σας ανοίξω την πόρτα, αλλά αφού κάνατε τόσο κόπο, περάστε να πιείτε ένα καφέ». Αυτοί λοιπόν τα χάσαν. Κοίταζω ένα στον άλλο. Χθες λειτουργήσαμε μαζί. Τώρα να μας λέει να μην μας ανοίξει την πόρτα. Αφού πήγαν να πάνε λοιπόν, αναγκαστήκαν λοιπόν να τον ρωτήσουν. Παναγιώτατε, σε τι πτέσαμε? Γυρίζει λοιπόν προς τον πρέσβη και του λέει να πεις του Τσάρου όταν ήμουνα στο θρόνο κάθε 15 μέρες με έστελνε επιστολή και με ρωτούσε μήπως σε ενοχλεί τίποτα, κανείς. Τώρα που βρίσκομαι εδώ ούτε ρωτάει αν έχω ένα καφέ να πιω. Αυτά να του πεις του Τσάρου. Τελείωσε λοιπόν, τον αποχαιρέτησαν, φύγανε. Μπήκανε στο πλοίο, αυτός τα έκανε γραπτά όλα, τα έδωσε στους δεσποτάδες, αυτός βγήκε έξω. Οι δεσποτάδες τα πήγανε στο Τσάρο. Ο Τσάρος λοιπόν μόλις το διάβασε αυτό, αμέσως, δεν χάνει καιρό, ένα τηλεγράφημα στο Σουλτάνο του Σουλτάν Χαμίτ, απαιτώ μόλις πάρει το τηλεγράφημα να επαναφέρει στον Ιακίν τον Πατριάρχη στο θρόνο. Καλάει λοιπόν ένα υπουργό και τον στέλνει στο Πατριαρχείο, είπε ο Σουλτάνος να αλλάξει τον Πατριάρχη να φέρει τον Ιακίν. Αυτό λέει δεν μπορεί να γίνει ποτέ γιατί ο νόμος της Εκκλησίας είναι πρέπει να πεθάνει ο Πατριάρχης να τον αλλάξουν. Πάει τα λέει το Σουλτάνο. Τον εξαναστέλει πίσω ο Σουλτάνος και του λέει να πάει να τους πεις ότι το απαιτεί ο Τσάρος και δεν μπορούμε να κάνουμε πόλεμο με τη Ρουσία. Θα τον αναγκάσετε να παραιτηθεί και να φέρει τον Ιακίμ. Και έτσι λοιπόν οι δεσποτάδες τον βίασαν τον Πατριάρχη, υπέγραψε την παραιτησή του και έφερε τον Ιακίμ. Τηλεφώνησαν λοιπόν στον Πατριάρχη, στο Τσάρο, ότι άδειασε ο θρόνος και στέλνει πολεμικό βαπόρ και τον παίρνει από εδώ πέρα τον Πατριάρχη τον Ιακίν και τον πάει στο θρόνο. Τον εθρόνησαν. Ναι, μας είπε διάφορες συμβουλές ο Γέροντας από την εμπειρία που έχει τόσα χρόνια εδώ πέρα. Λοιπόν,
Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι η Παναγία να τον έχει πάντα στην αγκαλιά της και να αποδώσει τον κόπο του, τους αγώνες του που κατοικεί μέσα στο περιβόλι της, όπως και όλοι μας. Και άλλη φορά θα έρθουμε να τον επισκεφθούμε και αυτή τη στιγμή είναι πόσο γέροντα, 94 χρονών είστε? Ναι. 94 χρονών και ευχόμεθα να πιάσει τα 100, διότι και μόνο που το βλέπουμε τον γέροντα παρηγορούμεθα. Και εμείς φυσικά ακολουθούμε πίσω και εγώ είμαι 67 χρονών. Αλλά μου έκοψε τα χρόνια. Πόσα? Γιατί κάποιος με ρώτησε πόσο είσαι 94. Τώρα λέει τι να σου πω. Να σου πω δηλαδή να δεκατοστήσεις είναι πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Να τα διπλασιάσεις. Να τα διπλασιάσει. Όσα θέλει γέροντας. Εμείς η αποστολή μας είναι να πάμε στον παράδεισο. Είτε με 100, είτε με 150, 110 και ο γέροντας με εδώ πέρα που έζησε, τόσο με 110. Να μας βρει ο Κύριος εν μετανία. Εν μετανία αυτό είναι. Η βάση είναι αυτό. Έζησαν πολλοί πατέρες εδώ μέσα. Όπως είπαμε εκεί μέσα, ο γέρος Μέλε, ο γέρος Συνέσιος, μέσα, χαμηλά μέσα έχει μια χαρά, το οποίο δεν φαίνεται καλά. Εκεί κάθονταν και ζούσαν, όπως βλέπετε το παρθυράκι εδώ πέρα είναι. Για να πάω να δω, κάτι έχει εκεί πέρα. Έλα Γιώργο, εδώ πώς δεν έχει. Παίρνει. Εδώ είναι η σπηλιά, Εδώ είναι αυτή η σπηλιά που λέγαμε μέσα που έζησαν οι πατέρες εδώ μέσα. Που πάντα ένας αγωνιστής πάει να ζήσει μέσα που λέει εν σπηλαίης και όρισε και τις οποίες της γης. Εδώ είναι αυτή. Έζησαν πολλοί άνθρωποι εδώ μέσα. Μέσα εδώ στο σπήλιο, Στο σπήλιο βέβαια. Και εδώ είχα αλλάξει λίγο το βράχο και το έκαναν είχα αλλαξεύσει το βράχο εδώ πέρα έτσι και το σοβάδισαν λίγο εδώ πέρα έτσι και έμενε ένας ασκητής εδώ μέσα. Να. Αυτή ήταν η κατοικία του. Εδώ αναπαυόταν, εδώ κοιμήθηκε. Δωμάτιο δηλαδή. Εδώ δωμάτιο, ενός ασκητού. Το δωμάτιο ενός ασκητού είναι εδώ πέρα. Είχε την εικονίτσα του εδώ πέρα, είχε και εδώ το προσευχητάριό του. Έτσι, τα εικονάκια του, εδώ είχε τώρα τα πήραν το παραθυράκι του που διάβαζε, εδώ είχε δύο ξύλα που κοιμούνταν κάτω ας πούμε. Αυτά. Γιατί δεν μας αφήσει. Δεν είναι φραγμένο.
Εδώ ανεβαίνουμε με τον Γιώργο από τη θάλασσα προς τα πάνω, προς το Κυριακό της Αγίας Άννης. Σε αυτό ακριβώς το μέρος που φτάσαμε, που είναι αυτό το μικρό παρακλεισάκι, έγινε το εξής θαύμα, έχει το εξής ιστορικό. Ο Πατριάρχης Κύριλλος που ήταν εδώ πέρα είχε ένα υποτακτικό και εδώ ανέκαθεν ζώα δεν υπήρχαν και όλοι οι πατέρες κουβαρούσαν τα πράγματα από εδώ μέχρι απάνω, όλα τα σπίτια, στο Κυριακό, σε όλα τα σπίτια, κουβαρούσαν τα πράγματα με την πλάτη, βαριά και ελαφριά. Το παιδί αυτό όταν φορτωνόταν ήταν δύνατο και ξεκινούσε αυτή την ανάβαση που είναι τόσες, μια μισή ώρα σιγά σιγά φορτωμένος θα ανέβεις και περισσότερο, και ακριβώς σε αυτό το σημείο είχε πάρα πολύ κουραστεί και έτρεχε ο υδρότος και σκούπιζε τον υδρότο με το μαντίλι. Λοιπόν, και αδειμονούσε και έλεγε, άραγες θα έχω μισθό, για αυτά που κάνω. Αλλά πήγε εξομολογήσει στο γέρι και τον έκανε παράπονο ότι να αγοράσουμε ένα μολαράκι, ένα γαϊδουράκι. Τέλος πάντων, του είδε αδύνατο το παιδί αυτό, το μοναχό του, τον αγόρασε ένα ζώο μικρό και κουβαρούσε καθημερινώς τα πράγματα με το ζώο. Σε αυτό το σημείο ακριβώς έγινε το εξής. Όπως καθόταν, σταμάτησε όπως είμαι εγώ τώρα με το ζώο, ο άγγελος πήγε και σκούπιζε τον υδρότα του ζώου, έτσι. Το σκούπιζε, καλά, που ίδρωσε το ζώο. Ενώ άλλες φορές σκούπιζε τον υδρότα του μοναχού, ο άγγελος. Και τότε βλέποντας το παιδί αυτό, τον μοναχό, τον άγγελο, δεν ήξερε ότι ήταν άγγελος, λέει, γιατί σκουπίζεις το ζώο, τον υδρότα? Διότι λέει, εγώ καθημερινώς εδώ σε αυτόν τον τόπο και όπου σταματάς, εγώ είμαι ο άγγελος, ο φύλαξ της ψυχής σου, σκουπίζω τον υδρότα σου και γράφω τα βήματα που κάνεις και ανεβάζεις τα βάρη αυτά στο κέλι σου, λέει. Αλλά τώρα το μισθό τον έχει το ζώο, γι' αυτό σκοπίζω τον υδρότα ζώο, διότι εσύ πλέον έχασες αυτό το μισθό. Και βλέποντας το μοναχός αυτό το θαύμα, πάει απάνω στο γεροντά και του λέει, γέροντα, να πουλήσεις το ζώο. Δεν το θέλω, δώσ' το. Γιατί, παιδί μου? Γιατί, λέει, εμένα πλέον ο άγγελος δεν με σκουπίζει τον υδρότα με το πρόσωπό μου. Λέει, αυτό και αυτό είδα κάτω. Δεν σου έλεγα, λέει. Και από τότε πούλησαν το ζώο, το έδωσε φυσικά κάπου, και το παιδί με πιο μεγάλη προθυμία κουβαρούσε τα πράγματα. Αυτό διαδόθηκε στους άλλους, και τα ζώα εδώ στο Άγιον Όρος και εδώ στη Σκήτη δεν έχει πολλά χρόνια, ας έχει 15-20 χρόνια. Όλα τα πράγματα αυτό που έγιναν με τα ησυχαστήρια, τα καλύβια, όλα με την πλάτη ανέβηκαν τα. Λοιπόν, και υπήρχε η απλότητα τότε, υπήρχε απλότητα, και ό,τι έκανε κανένας νόμιζε το έκανε για τον Θεό. Λοιπόν, σε μια σκήτη του Ξινοφόντος, να πω για την απλότητα που θυμήθηκα τώρα. Στη σκήτη εκεί είχε ένας γέροντας ένα μοναχό, απλό, αγαθό. Λοιπόν, και κατέτος τον έστελνε με αυτά που λέμε τώρα, είναι λίγο άσχετο αυτό, αλλά είναι για την απλότητα, λέω, ένα μοναχό των Θεοφανίων να πάρει από τη θάλασσα νερό και πει ότι, παιδί μου, σήμερα των Θεοφανίων που λέει σήμερον αγιάζονται όλα τα νερά, λοιπόν, σήμερον των υδάτων αγιάζεται η φύση, και η θάλασσα, λέει, παιδί μου, γλυκαίνει. Θα πας να πάρεις ένα σταμνί νερό από τη θάλασσα να πιούμε σήμερα.
χάριν ευλογίας. Και το παιδί αυτό πήγε και πήρε χωρίς όμως να δοκιμάσει το νερό. Λοιπόν, μόλις ανέβηκε πάνω, πήρε με το γέροντα στην τράπεζα, γέροντα, γλυκό το νερό. Λέει, παιδί μου, σήμερα αγιάζω το νερά. Λοιπόν, όταν έζησε με το γέροντά του πολλά χρόνια, όταν πέθανε ο γέροντάς του, πήγε στο Κυριακό, στη Σκήτη εκεί, όπου είναι ψηλά η Σκήτη. Λοιπόν, και έλεγε, τι μεγάλη ευλογία σήμερα αυτή η μέρα. Λέει, τι συμβαίνει? Λέγει, να γλυκαίνει και η θάλασσα. Ποιος το είπε αυτό? Λέει, εγώ, λέει, τώρα τόσα χρόνια με τον γέροντά μου, 30 χρόνια, κατεβαίνω και παίρνω θάλασσα και πίνουμε, λέει, επί μία εβδομάδα. Και το χλέβα, τον κορόιδεψα. Λοιπόν, την άλλη χρονιά κατέβηκε πάλι να πάρει ως συνήθως, αλλά με την περιέργεια έχασε την απλότητά του, με την περιέργειά του. Λοιπόν, δοκιμάζει μπροστά τη θάλασσα και μετά να πάρει στο σταμνί. Μόλις τη δοκίμασε, τη θάλασσα την αρμυρεί. Γι' αυτό, λέει, το απλούν της πίστεως σώζει τον άνθρωπο. Γι' αυτό όλοι μας πρέπει να έχουμε απλότητα. Εάν έχουμε απλότητα και δεν διακρινόμαστε, μη δεν διακριθείτε, λέει, σώζει το άνθρωπος με την απλότητα. Δεν χρειάζονται μεγάλες επιστήμες, δεν χρειάζονται. Είδατε εδώ πέρα, ο Πανάγαθος Θεός έδειξε το θαύμα στο παιδί αυτό που αδειμονούσε. Και επειδή το έδειξε το θαύμα, από τότε κοπίασε μέχρι τελευταία τη ζωή του, και αυτό κοπίασε και ανέβασε τα πράγματα και έχει μισθό, όπως το παιδί σώθηκε και αγίασε εδώ στη Σκήτη και βρίσκονταν πάνω στο κημητήρι όπως έρκασε τα, πήγαμε πάρει το κημητήρι και είπε τα οστά των πατέρων. Λοιπόν, το μέρος αυτό, το εκκλησάκι αυτό το ιστορικό έχει. Επί τη ευκαιρία είπαμε και το άλλο γεγονός που είναι στη Σκήτη του Ξενοφόντος, το οποίο είναι για την απλότητα. Όλοι μας πρέπει να έχουμε απλότητα, μην έχουν περιέργεια. Ο περίεργος άνθρωπος ποτέ δεν προοδεύει, διότι κρίνει τον άλλον και τον εαυτό του τον έχει πλέον απάνω σαν φελός. Λοιπόν, τώρα θα ανεβούμε πάλι τον ανήφορο και εγώ θα κάνω καβάρα, ο Γιώργος θα περπατήσει πάλι λίγο, αλλά θα έχει μισθό πολύ. Αυτά, αδελφέ Γιώργη, πάμε τώρα. Ναι. Στον ασκητή που πήγαμε εκεί στο Γέροντο Νούφριο προηγουμένως, εκεί μας έδωσε νερό βρόχινο. Εδώ και εδώ, επειδή δεν υπάρχουν πηγές εκεί στο μέρος που ζει, και εμείς εκεί στα Κατουνάκια, στην έρημο, ανέκαθεν, υπήρχαν οι στέρνες, οι υπόγειες στέρνες έκαναν τα σλάξιμα στα βράχια και κρατούσαν και γύρω από τα κεραμίδια βάζαμε λούκια και μαζεύαμε το βρόχινο το νερό. Ακόμα και μέχρι σήμερα οι πατέρες εκεί, όπως και αυτός ο γέροντας. Λοιπόν, δεν βάζουμε τίποτε μέσα, ούτε φάρμακα, ούτε αντισηπτικά όπως ρίχνουν έξω στα νερά, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, χλώρια κλπ. Εδώ μόνο κάθε μήνα που κάνουμε αγιασμό θα ρίξουμε λίγο αγιασμό μέσα στη στέρνα και όλο το χρόνο δεν παθαίνει τίποτα στο νερό μέσα. Εγώ άνοιξα στέρνα που είχε 15 χρόνια να ανοιχτεί, να την πλένω δίδυ και μέσα κατακάθαρο το νερό. Κατακάθαρο. Το χώμα όμως πού πάει, αφού ρέχει άμμο? Κατασταλάζει κάτω. Αν έχει τύπωση, διότι τα κεραμίδια καθαρά. Δεν έχει... Μα ήταν πολύ ωραίο νερό. Πάρα πολύ. Είναι το βρόχι το νερό, δεν έχει άλατα. Είναι πάρα πολύ χωνευτικό και υγιεινό. Έτσι. Γι' αυτό.
Και των μεμονωθούν Λόγος του Χριστού Θεός ομών και συνδιδόξων απέναντι στους δρόμους. Φάγονται ανάπαυσον και τα σφιχά στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειρες, σου δυναμίσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα σφιχά στον δούλο σου σώτερ ανάπαυσον, και νύχη και αή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Μόνοι αμήν και άχραντος παρθένος, η Θεώνας προσκύσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρεθήνε τα σφιχά του. Συνδέστε μας τι αυτό το πράγμα.
Απαιτίωση δεν γίνεται Μαύρο. Ένα γράμμα μεταλλικό. Γέροντα, σε σέφονται, μένετε και τα μπαμπά, να είστε καλά. Όταν έρθουν. Φωνάζουμε εδώ σιδεραθείο που είσαι. Το Πανσερέιμα είναι μια φιλοσοφία. Το βρέφει στην Αγιάννα. Οπότε, μέσα κάνουμε την κηδεία. Να μην εδώ, σε αυτό το τηλέφωνο.